Γεια σας. Γεια σας. Είμαστε live. Με ακούτε? Βλέπω 3-4 άτομα. Πολύ χαίρομαι. Είχα έρθει από νωρίς για να σας δείξω το ωραίο ηλιοβασίλεμα, αλλά τώρα χάθηκε το ηλιοβασίλεμα. Δεν το υπολόγισα σωστά. Δεν φαίνεται τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα από το ηλιοβασίλεμα αυτή τη στιγμή, δυστυχώς. Ακούτε μόνο τον ήχο της θάλασσας. Γράψτε μου κάτι αν είναι, γιατί δεν έχω δει κάτι. Δεν ξέρω αν λειτουργεί. Άγχος πάλι. Είχα άγχος, δεν μπορούσα να συνδεθώ. Κοβότανε το σήμα. Αυτή ήτανε. Αυτό, εδώ είμαι. Αλλά δυστυχώς δεν το προλάβαμε αυτό. Θα έρθω αύριο, μεθαύριο όμως. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Στέφανος, όλα καλά. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Κρυώνω τώρα. Δυστυχώς δεν το προγραμμάτισα σωστά και δεν είδατε το ηλιοβασίλεμα. Ναι, χάσαμε το ηλιοβασίλεμα. Θα το κάνουμε την επόμενη. Αύριο, θα έρθω αύριο. Θέλω να φτιάξω μαγειρίτσα. Είναι αύριο, Παρασκευή, έχει Σάββατο. Το Σάββατο θα έρθω να φτιάξω τη μαγειρίτσα εδώ, επί να τη δείτε. Παιδιά, δεν ξέρω, να ξεκινήσω με κάποιες ερωτήσεις που μου έχετε κάνει. Γεια σου φιλίτσα, είμαι καλά, είμαι μια χαρά. Χάσαμε το ηλιοβασίλεμα. Μου λέει ένας φίλος, Νάγας. Καλώς ήρθατε παιδιά. Κρυώνω. Να κλείσω την πόρτα. Να κλείσω λίγο τώρα, γιατί δεν φαίνεται ηλιοβασίλεμα ούτως ή άλλως. Το χάσαμε. Αλλά δεν θα ακούτε τη θαλασσίτσα. Να ξεκινήσω με κάποιες ερωτήσεις που μου είχατε στείλει. Έξω καρδιά, λέει ο Κώστας, έξω καρδιά. Φιλίτσα, θέλω να σε γνωρίσω. Βλέπω εκεί πέρα τα ωραία σου βιντεάκια με το ψάρεμα. Να βρω, συγγνώμη, λίγο τις ερωτήσεις που μου είχατε στείλει για να σας τις πω. Πόσο σου στοιχίζει το μήνα σε ευρώ? Οι βενζίνες μόνο πόσο κοστίζουν? Πόσο καίει το βαν? Αυτό το βανάκι καίει 6 με 7 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Όταν είμαι σε μεγάλο δρόμο γύρω στα 6. Όταν το πατάω λίγο παραπάνω ή είμαι σε επαρχιακούς δρόμους που πρέπει να αλλάζει συνέχεια ταχύτητες, τότε καίει λίγο παραπάνω στα 7. Κάθε μήνα πόσα χιλιόμετρα κάνεις? Δεν είναι στάνταρ αυτό. Αναλόγως. Μπορεί να κάνω πολλά, μπορεί να μην κάνω και καθόλου. Είναι ανάλογος που θα ταξιδέψω. Έχεις δει την ταινία Nomad's Lunch? Όχι, δεν την έχω δει. Το είδα τώρα
στο μήνυμα που μου το γράψατε και μπήκα και είδα το τρέιλερ της ταινίας και θέλω να τη βρω, να το δω, αλλά δεν ξέρω πώς να τη βρω. Θα το ψάξω. Είσαι μόνη σου ή με άλλους νομάδες των βαν? Όχι, είμαι μόνη μου, αλλά τώρα μέσα από το κανάλι μου έχουν στείλει κάποια παιδιά που έχουν και αυτοί βανάκι και θέλω να γνωριστούμε και να κάνουμε έτσι μια κοινότητα. Δηλαδή όταν πηγαίνω σε κάποια μέρη της Ελλάδας που ξέρω ότι είναι κάποια παιδιά με βανάκι εκεί, κλείσε την πόρτα. Πουδιάσαμε. Ναι, και εγώ πουδιάσα. Ο Κώστας μου λέει να κλείσω την πόρτα. Ναι, θα την κλείσω γιατί δεν μπορώ, κρυώνω τώρα. Ναι, δεν κάνω ταξίδι μαζί με άλλους, αλλά θα ήταν ωραία και ενδιαφέρον. Ο Σάκης, ένα παιδί από Κοζάνη, νομίζω μου είχε πει ότι έχουν μια παρέα εκεί πέρα που έχουν βανάκια. Και είναι ωραίο να γνωριστούμε. Συμβουλές για νέους που θέλουν να ξεκινήσουν το van life. Τι να προσέξουν. Κάποιος που θέλει να ξεκινήσει το van life, τι να προσέξει. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο να κλείσω την πόρτα. Συγγνώμη. Οκ. Ωραία. Πού είχαμε μείνει, βρε παιδιά? Συγγνώμη. Μόνη. Όχι για πολύ ακόμη. Το ελπίζω. Μου λέει η Εμίλκα. Εμίλκα Ράβα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, μου λέει η Φιλίτσα. Μισό λεπτό, παιδιά, που συντονίζομαι, sorry. Τι να προσέχει κάποιος. Αν θέλει κάποιος να ξεκινήσει... αν θέλει κάποιος να ξεκινήσει το van life, πρέπει να ξέρει ότι δεν είναι όλα ρόδινα. Δεν είναι όλα τέλεια και ρόδινα. Συγγνώμη, δεν κοιτάζω πάλι την κάμερα. Δεν είναι όλα τέλεια και ρόδινα. Έχει δυσκολίες. Δυσκολίες έχει. Το πιο δύσκολο για εμένα είναι να διαχειρίζεσαι τα απόβλητά σου. Το βράδυ έχει αρκετό κρύο, λέει ο Τζιμ. Ναι. Περιμένουμε επίσκεψη στην Κρήτη. Κερνάμε σκέφτομαι να έρθω Κρήτη. Να δω το όνομα, να το κανονίσουμε. Μισό λεπτό λίγο να δω. Εμίλκα Ραβανάκι. Καραβανάκι. Έχουμε βαν λοιπόν εκεί, Οκ. Μεζέ και παραλία. Το καλοκαίρι είναι Εμίλιος. Το καλοκαίρι, Εμίλιος βρε. Οκ. Οκ, τέλεια. Παιδιά, δεν ξέρω αν στο YouTube υπάρχει inbox που μπορείς να στείλεις μήνυμα. Έφαγα μια μπάρα. Οκ. Δεν ξέρω αν υπάρχει inbox στο YouTube. Εάν δεν υπάρχει και θέλετε έτσι να επικοινωνούμε και να βρεθούμε, να το κάνουμε στα άλλα social. Εγώ δεν το ξέρω πώς να σας βρω στα άλλα social. Εάν εσείς ξέρετε, στείλτε μου inbox. Σε ζηλεύουμε. Να μην με ζηλεύετε, να ξεκινήσετε κι εσείς να το κάνετε. Και εγώ το ξεκίνησα
Θα σας πω, είναι η επόμενη ερώτηση. Συγγνώμη, είχαμε μείνει στο τι συμβουλές να δώσω και τι να προσέχουν. Λοιπόν, να προσέχουμε την ασφάλεια. Να προσέχετε να κλειδώνετε. Να κάνετε ένα δοκιμαστικό πρώτα, θα έλεγα, για κάποιους που δεν το έχουν ξαναδοκιμάσει, να νοικιάσουν ένα βανάκι για κάποιο διάστημα, να δουν αν μπορούν να το κάνουν και αν τους αρέσει. Επίσης είναι πολύ περιορισμένος ο χώρος. Είναι οι συνθήκες δύσκολες το χειμώνα. Αν δηλαδή είσαι σε κάποια φάση τώρα και βρέχει 2 μέρες συνέχεια, θα πρέπει να ψάξεις να βρεις κάπου να μπορέσεις να πας να καθίσεις κάποιες ώρες, σε κάποια καφετέρια, σε κάποιο μουσείο, σε κάποιο... γιατί δεν περνάνε οι ώρες μέσα στο βαν αν δεν έχεις κάτι να κάνεις, να έχεις ένα βιβλίο, κάποιο χόμπι ίσως. Λοιπόν, με ρωτάτε πώς συνδυάζεται η δουλειά με τα ταξίδια. Εγώ αυτό το διάστημα δεν εργάζομαι. Έχω κάποιες οικονομίες και θα τις φάω στα ταξίδια και μετά βλέπουμε. Εγώ προσπαθώ τώρα με το κανάλι, εάν λειτουργήσει και μου φέρει κάποια έσοδα, δηλαδή μέσα από διαφημίσεις, δεν ξέρω κι εγώ ακριβώς πώς γίνεται, δεν το έχω ξεκινήσει αυτό και δεν ξέρω πώς γίνεται ακριβώς, αλλά θα ήθελα να μπορέσει να λειτουργήσει κάποια στιγμή και να μπορώ να βγάζω κάποια λίγα χρήματα, γιατί είμαι πολύ ολιγαρκής, έτσι. Δεν θέλω πολλά, πολύ λίγα θέλω. Και πολύ λίγα θα θέλουμε γενικότερα όλοι οι άνθρωποι για να ζήσουμε. Πώς το συνδυάζω. Θα ήθελα λοιπόν να κάνουμε αυτό. Υπάρχουν βέβαια δουλειές που κάνουν κάποιοι εποχικές δουλειές, σεζόν, μαζεύουν κάποια χρήματα και μετά ταξιδεύουν. Έχω δει και τη Viva Camper, μια κοπέλα που έχει και αυτή βανάκι και ταξιδεύει, και την είχα δει, δούλευε στη Γαλλία σε αμπελώνες, για κάποιο διάστημα μάζευε κάποια χρήματα για να ταξιδεύει και είναι πολύ ωραίο αυτό. Ναι, τέτοιο, εποχική δουλειά ή δουλειά που χρειάζεται να μπορείς να την κάνεις απομακρυσμένα, κάποιος προγραμματιστής που δουλεύει με υπολογιστές και δεν χρειάζεται να πηγαίνεις δηλαδή στη δουλειά σου και μπορείς να δουλεύεις απομακρυσμένα, θα μπορούσε να συνδυάζει, θα μπορούσε να ταξιδεύει και να συγχρόνως. Τι άλλο, να δω λίγο. Επίσης κάποιος που θέλει να ξεκινήσει κάτι τέτοιο πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι δεν είναι σαν το σπίτι μας. Δεν έχουμε τις ανέσεις που έχουμε στο σπίτι και δεν έχουμε και την ενέργεια που καταναλώνουμε στο σπίτι. Δηλαδή εδώ θέλει πιο πολύ προσοχή και στο ρεύμα και στο νερό. Δεν μπορείς να αφήνεις τη βρύση να τρέχει όπως μπορεί να κάνεις στο σπίτι, οπότε πρέπει να διαχειρίζεσαι λίγο τους πόρους σου προσεκτικά. Τι άλλο, μισό λεπτό λίγο να δω τις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, πότε ξεκίνησες το Van Life? Με ρωτάει ο Σταύρος. Τι σε έκανε να ξεκινήσεις, πώς σου προέκυψε? Πότε ξεκίνησα? Πριν από αρκετά χρόνια, 15 περίπου, ξεκίνησα να δραστηριοποιούμε στα βουνά και στην Ήπεθρο γενικότερα. Πέρασα μια δύσκολη φάση στη ζωή μου και τότε συνειδητοποίησα ότι η επαφή με τη φύση με ηρεμεί και με χαλαρώνει. Είχα δει τότε, παιδιά, το έχω σημειώσει εδώ να σας το πω, είχα δει στο YouTube ένα βιντεάκι που έλεγε How Forest Healing People.
Και το είδα πάλι σήμερα, είχα πολλά χρόνια να το δω και το έψαξα για να το δω, για να σας το πω. Είδα αυτό το βιντεάκι και είδα πόσο ανάγκη έχουμε να ερχόμαστε σε επαφή με τη φύση και να είμαστε κοντά στη φύση. Γιατί είναι στη φύση μας αυτό. Δεν έχουμε γεννήθει για να μεγαλώνουμε σε μεγαλοπόλεις με άγχος, στρες, τρέξιμο, πίεση, συνέχεια. Οπότε η επαφή με τη φύση μας κάνει καλό. Εγώ πέρασα μια φάση δύσκολη και κάθε φορά που βρισκόμουν έτσι στη θάλασσα ή στο βουνό κάπου, έβλεπα ότι ηρεμώ, χαλαρώνω και γεμίζουν οι μπαταρίες μου και νιώθω καλά. Και έτσι ξεκίνησα να πηγαίνω με έναν φυσιολατρικό σύλλογο κάποιες εκδρομές. Να φτιάξω και το φρύδι μου. Κάποιες εκδρομές. Μετά ξεκίνησα με το προηγούμενό μου αυτοκίνητο. Είχα πάρει ένα station. Βασικά έμενα σε όλα μου τα αυτοκίνητα μέσα, γιατί ήθελα να πηγαίνω να κάνω δραστηριότητες. Απλά επειδή δεν είχα την οικονομική άνεση να πηγαίνω να μένω σε ξενοδοχεία κτλ. Έπαιρνα τα κατσορλικά μου και μαγείρευα μέσα στο αυτοκίνητο. Είχα ένα Skoda Fabia. Εκεί ξεκίνησα. Αλλά δεν μπορούσα να κοιμηθώ μέσα στο Fabia, έριχνα τα καθίσματα, αλλά δεν χωρούσα καλά. Κοιμόμουν λοξά, δεν βολευόμουν πολύ. Μετά είπα να το κάνω πιο εύκολο και πήρα ένα. Συγγνώμη. Κοιτάζω συνέχεια το πρόσωπό μου, πρέπει να κοιτάζω την κάμερα για να με βλέπετε. Μετά πήρα ένα ένα Skoda Octavia, το κόμπι που είναι μακρύ. Εκεί πέρα ήταν πάρα πολύ ωραίο, γιατί ήταν και τετρακίνητο αυτό. Και πήγαινα στα οχιαδρομικά και στα φαράγγια και στα ποτάμια και έμενα στο αυτοκίνητο και έκανα και τις δραστηριότητες που μου άρεσαν. Ώσπου αποφάσισα να πάρω αυτό το βανάκι για να το κάνω πιο εύκολο, να είναι πιο εύκολο. Ξεκίνησα λοιπόν πριν αρκετά χρόνια να μένω στο αυτοκίνητο. Τώρα το βανάκι το έχω από τον Οκτώβριο του 23 νομίζω το πήρα, ή 23, δεν θυμάμαι. Το έφτιαχνα ένα χρόνο και από τότε ξεκίνησα να ταξιδεύω με αυτό το αυτοκίνητο. Πού έχω πάει? Έχω γυρίσει όλη την ηπειρωτική Ελλάδα. Πολύ, πάρα πολύ. Έχω πάει σε όλες τις άκρες της Ελλάδας. Συγγνώμη, έχασα την ερώτηση. Και αυτό, είδα ότι η φύση με ηρεμεί και με κάνει να νιώθω καλά. Μισό λεπτό, δεν έχω δει καθόλου τις ερωτήσεις σας, συγγνώμη, έπιασα την πολυλογία. Λοιπόν, το βράδυ περιμένουμε επίσκεψη στην Κρήτη, ναι, το είπαμε αυτό. Ωραία, θα τα βρω τα μηνύματά σας στο Instagram. Καλησπέρα, ο Κώστας. Έχω η Βάλια και έχω αρχίσει να μαζεύω πράγματα για τη μετατροπή. Μπράβο. Δεν ξέρω ποιο είναι αυτό το αυτοκίνητο που μου λες, αλλά μπράβο σου. Ηρέμησε λιγάκι. Ναι, να χαλαρώσω λίγο. Γενικώς είμαι στην πίεση, συνέχεια. Είμαι πολύ αγχώδης και είμαι και υπερκινητική. Παιδιά, να σας πω, δεν μπορώ να στέκομαι πουθενά. Ναι, κάτσε να πάρω μια ανάσα. Έχω άγχος. Λοιπόν, ερώτηση. Νερό πώς βρίσκεις και πού βάζεις συνήθως? Χρησιμοποιείς κάποιο app όπως το Overlander? Δεν ξέρω τι είναι αυτό το app, ούτε το Overlander. Νερό βάζω όπου βρω πηγή, βρίσκεις πολλές πηγές.
όπου βρωπηγεί ελεύθερη και βρύση, αλλά έχω μια δεξαμενή 45 λίτρων, οπότε εντάξει, βολεύομαι. Δεν καταναλώνω πολύ νερό και μπάνιο και τέτοια κοιτάζω, όπως είχα πει και στο δεύτερο επεισόδιο της μετατροπής του van, που εκεί πέρα έχω πει διάφορα tips για το μπάνιο και για την τουαλέτα κτλ. Να κάνω γυμναστήριο σε θερμές πηγές που πηγαίνω εγώ, που υπάρχουν σε χαμάμ, σε θερμές πηγές, γυμναστήρια, σε παραλίες. Υπάρχουν πολλοί τρόποι δηλαδή για να βρεις. Δεν ξέρω αν έχεις αναφερθεί στην εμπειρία σου στο Survivor. Θες να το μοιραστείς σήμερα? Ναι, θα ήθελα να σας πω. Ήταν φοβερή εμπειρία, θα σας μιλήσω λοιπόν. Και Χαλκιδική να έρθεις. Χαλκιδική έχω περάσει, αλλά δεν έχω μείνει πολύ. Γεια σου φιλίτσα μου. Λοιπόν, πού είμαστε παιδιά? Δεν ξέρω τι γίνεται, τα έχω χάσει. Αχ, συγγνώμη. Λοιπόν, καλησπέρα Κώστα. Είμαστε λίγοι ακόμα. Εγώ σε λίγο βγαίνω έτσι κι αλλιώς. Χαλάρωσε, μην ανησυχείς. Ωραία, εντάξει. Δεν ξέρω τι είναι αυτό τώρα, παιδιά, το app με το Overlander. Αν θέλετε να μου το πείτε, γιατί δεν ξέρω. Είμαι λίγο άσχετη εγώ με την τεχνολογία και και με όλα αυτά. Καλησπέρα, Travel Stories. Καλή τύχη ποτέ να σου κάνουν παρατήρηση για εκεί που παρκάρεις. Park for Night για νερό, σημεία και spot για άραγμα. Το Park for Night μου το είπαν τα παιδιά στο προηγούμενο live, δεν το ήξερα ούτε αυτό. Για χαρά από Χανιά. Πολύ ωραία. Λειτουργεί μια χαρά, σε ευχαριστούμε. Δεν ξέρω αν έχεις αναφερθεί στην εμπειρία σου. Ωραία. Έλα Θεσσαλονίκη. Θα έρθω και Θεσσαλονίκη. Τι έλεγα τώρα, το ξέχασα. Συγγνώμη, κάνω... Ωραία. Δεν έχει τύχει ποτέ να έχω θέμα στο παρκάρισμα, γιατί το δικό μου το van είδα προχθές ένα βιντεάκι της Βαρβάρας, της Viva Camper, που έλεγε ότι λύθηκε το θέμα με την νομοθεσία, με το παρκάρισμα για τα αυτοκινούμενα. Εγώ δεν ανήκω σε αυτή την κατηγορία, γιατί δεν είμαι αυτοκινούμενο, είμαι γεωταχή, οπότε μπορώ να παρκάρω όπου επιτρέπεται να παρκάρουν τα αυτοκίνητα. Φέτος το καλοκαίρι στην Θάσο, εάν θυμάμαι καλά, ήμουν σε μία παραλία. Είχα σταματήσει με το αυτοκίνητό μου για να κάνω μπάνιο και τα βανάκια, τα αυτοκινούμενα είχαν θέμα. Και δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, δηλαδή γιατί εγώ θα πρέπει να μπορώ να πάω σε μια παραλία, να παρκάρω, να κάνω το μπάνιο μου, και ένας που έχει αυτοκινούμενο να μην μπορεί να παρκάρει. Το καταλαβαίνω το να μην μπορείς να μείνεις, γιατί εντάξει, δεν είναι ωραίο να κατακλείζονται όλες οι παραλίες με τα βανάκια, αλλά με το παρκάρισμα νομίζω ότι είναι πολύ καλό αυτό που λύθηκε το θέμα, γιατί εντάξει, είναι άδικο. Και ήταν και ο λόγος που εγώ το βανάκι θέλω να το φτιάξω με αυτόν τον τρόπο, για να μην έχω τέτοια θέματα με την νομοθεσία. Αλλά αφού λύθηκε όλα καλά. Λοιπόν, το Overlander είναι μια εξαιρετικά δημοφιλής δωρεάν εφαρμογή χαρτογράφησης και βάση δεδομένων σχεδιασμένη από ταξιδιώτες για ταξιδιώτες. Βοηθά στην έβρεση τοποθεσίας για κάμπινγκ, διαμονή, μηχανικούς, νερό, προπάνιο και άλλες υπηρεσίες
παγκοσμίως, λειτουργώντας και εκτός σύνδεσης. Πάρα πολύ ωραία, σε ευχαριστούμε πολύ. Άλλαξε ο νόμος, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ναι, το είδα σας λέω προχθές σε αυτό το βιντεάκι. Για το Survivor. Για το Survivor θα ήθελα να σας μιλήσω. Μία φοβερή εμπειρία. Εγώ αυτό που αποκόμισα από αυτό το παιχνίδι ήταν το ότι όταν επέστρεψα από το παιχνίδι αξιολόγησα λίγο διαφορετικά τα πράγματα στη ζωή. Άραξω λίγο, βιάστηκα. Τα αξιολόγησα λίγο Καλησπέρα Τζο, γεια σου Σταύρο. Τα αξιολόγησα λοιπόν διαφορετικά τα πράγματα. Προσπαθώ να περνάω όσο χρόνο περισσότερο μπορώ με τους δικούς μου και με τους ανθρώπους που αγαπάω. Ήμουν κι εγώ πολύ αγχώδης στη δουλειά, με το τρέξιμο, με την καθημερινότητα, με όλα αυτά που μας απασχολούν όλους. Αλλά τον τελευταίο 1 χρόνο έχω αλλάξει. Έχει αλλάξει το μυαλό μου τελείως. Δεν θέλω να αναλώνομαι με τα ανούσια πράγματα στη ζωή. Προσπαθώ να περνάω χρόνο με τους δικούς μου, με τους φίλους μου, με την οικογένειά μου και με τους ανθρώπους που αγαπάω και αυτό. Η εμπειρία ήταν φοβερή. Στο Survivor βρέθηκα τυχαία. Δεν είχα κάνει αίτηση για να συμμετάσχω σε αυτό το παιχνίδι. Η αλήθεια είναι ότι δεν το έβλεπα και κορόιδευα και αυτούς που πηγαίνουν στο Survivor, γιατί λέω τι βλακεία είναι, πόσο βλάκας πρέπει να είσαι για να πας να ταλαιπωρείς το σώμα σου και να ταλαιπωρείς έτσι για να πας σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί λέω να πηγαίνεις δηλαδή και να ταλαιπωρείς, το θεωρούσα πολύ βλακεία αυτό το πράγμα. Πριν 2 χρόνια λοιπόν ήμουν στο χωριό μου, στον καναπέ του χωριού, στο σπίτι στο χωριό, και είδα μία διαφήμιση για ένα παιχνίδι, τέλος πάντων, δεν ξέρω πώς να το πω αυτό, που θα έβγαινε στην τηλεόραση και θα κάνανε κάποια διάσχηση σε κάποια βουνά. Και δήλωσα σε αυτό συμμετοχή, γιατί μου αρέσουν τα βουνά και τα περπατήματα και διασχίσεις, και λέω δηλώσω συμμετοχή, μπορεί να ήθελα να εξοικονομήσω κάποια χρήματα, γιατί ήθελα να φύγω με το βανάκι για να πάω στο εξωτερικό, να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι στην Ευρώπη. Και δεν ήξερα πώς αλλιώς να βρω χρήματα και λέω δηλώσω συμμετοχή. Μπορεί να με πάρουν, μπορεί να κερδίσω κάποια χρήματα. Και δήλωσα συμμετοχή σε αυτό το παιχνίδι, χωρίς να το έχω πει σε κανέναν. Ο Τζιμ λέει κάντε like παιδιά, τζάμπα είναι, ανεβαίνει και ο κλειδάριθμος. Κάντε like παιδιά, λίγο να ανέβουμε και hype και τέτοια. Και να κάνετε και subscribe και πώς το λένε το άλλο, και share, για αν σας αρέσουν αυτά έτσι πως περνάμε, για να ανέβουμε λίγο, να γίνει η δουλίτσα. Και τέλος πάντων, να σας τελειώσω. Και δήλωσα συμμετοχή σε αυτό το παιχνίδι και ήμουν διακοπές τον Αύγουστο πάνω στις πηγές του ΑΟΟΥ και χτυπάει το τηλέφωνο και με καλούν από το Survivor. Επειδή είμαι 50 χρονών, ήμουν τότε 50, τώρα είμαι λίγο παραπάνω, ήμουν 50 χρονών και πολύ αθλητική και τέτοια και δραστήρια πολύ, και τους άρεσε αυτό και μου είπανε αν θέλω να συμμετάσχω στο Survivor. Δεν το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό, σας λέω, ποτέ μου δεν θα δήλωνα συμμετοχή, και ενώ δεν είχα πει τίποτα σε κανέναν, πήρα τηλέφωνο στους γιους μου και τους είπα ότι με καλέσανε στο Survivor. Μου είπαν να πάω να με δουν, αλλά εγώ ήμουν διακοπές τότε. Μου είπαν ότι οι παίκτες φεύγουν 5 Σεπτέμβρη για Δομήνικο. Με ρώτησαν πότε γυρίζω, λέω 6 Σεπτέμβρη γύριζα εγώ
τις διακοπές μου. Μου λένε φεύγουν 5 Σεπτέμβρη, φεύγουν οι παίκτες. Λέω καλό ταξίδι, πείτε τους άμα φεύγουν. Τέλος πάντων μου είπαν ότι αν μας ενδιαφέρετε πολύ μπορείτε να έρθετε να σας δούμε στα γραφεία. Λέω παιδιά, αν σας ενδιαφέρω πολύ, πείτε μου, να μην φύγω από τις διακοπές μου εγώ τώρα και. Τέλος πάντων, πήρα τηλέφωνο τους γιους μου και τους το είπα και τα παιδιά μου, επειδή είναι σε ηλικία που το βλέπουν το Survivor, ενθουσιάστηκαν πολύ και μου είπαν: Μαμά, να πας και είσαι δυνατή και θα τους κερδίσεις. Και να πας, μαμά, και να. Ωραία, σπάω. Αφού με βλέπουν τα παιδιά μου έτσι δυνατή και δραστήρια έτσι και τέτοια, λέω: Σπάω. Οπότε πήγα στα γραφεία, με είδαν, με ήθελαν, μου είπαν ότι θέλουν να συμμετάσχω. Δεν ήξερα μέχρι βέβαια τελευταία στιγμή ότι θα πάω, γιατί έτσι γίνεται, μέχρι να φτάσεις 2 μέρες πριν πετάξεις, δεν ξέρεις αν σε έχουν πάρει. Και λέω εντάξει, πόσο θα καθίσω, τζάμπα είναι, ας πάω και μια βόλτα στο Δομήνικο να δω πώς είναι. Και δεν περίμενα ότι θα μείνω τόσο διάστημα μέσα και με τη δουλειά μου επίσης δεν είχα κανονίσει να φύγω τόσο πολύ. Έλεγα εντάξει, θα καθίσω 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, 1 μήνα, τόσο υπολόγιζα δηλαδή. Και πήγα. Εκεί ήμουν προτινόμενη κάθε εβδομάδα, επειδή ήμουν μεγαλύτερη σε ηλικία, δεν ξέρω. Ήμουν προτινόμενη κάθε εβδομάδα, έπαιζα στα αγωνίσματα, κέρδιζα, έπαιζα, έμενα. Μέχρι που πέρασαν 3 μήνες. Αυτό το Survivor που είχα συμμετάσχει εγώ κράτησε 3,5 μήνες. Εγώ κάθισα εγώ κάθισα 3,5 μήνες, κράτησε 4 μήνες το Survivor. 2 εβδομάδες νωρίτερα δηλαδή, 2 εβδομάδες πριν έφυγα. Αυτά, ήταν φοβερή εμπειρία. Εκεί βλέπεις λοιπόν ότι μπορείς να ζήσεις με πάρα πολύ λίγα πράγματα. Είναι έτσι όπως το βλέπετε. Δεν ξέρω κιόλας πώς ήταν και τα προηγούμενα, γιατί δεν το παρακολουθούσα, σας λέω. Εγώ είχα δει μόνο το πρώτο, με την Ορθούλα και την Ευαγγελία παλιά. Και δεν ήξερα κιόλας και πώς να λειτουργήσω μέσα στο παιχνίδι. Δεν ήξερα τίποτα, δεν το παρακολουθούσα. Ήταν όμως φοβερή εμπειρία. Σηκώνομασταν το πρωί, μαζεύαμε τα ξύλα μας, να ανάψουμε τη φωτιά, να φτιάξουμε μια κουπίτσα με ρύζι. Παιδιά, τρώγαμε. Να τη κουπίτσα. Εδώ. Βράζαμε ριζάκι και είχε τόσο ρύζι μέσα και το υπόλοιπο ήταν νεράκι. Ξέρεις, βράζαμε το ριζάκι. Τρώγαμε αυτό. Είχαμε 1 κιλό ρύζι την εβδομάδα για 10 άτομα. Πώς είμαστε, 12? Δεν θυμάμαι κιόλας πώς ήμασταν στην αρχή. Και πείνα. Εγώ δεν πείνασα. Βασικά νόμιζα ότι θα έχω πάρα πολύ θέμα με το φαγητό, γιατί εγώ τρώω πάρα πολύ. Πάρα πολύ, πολλές φορές την ημέρα. Τρώω, γενικώς είμαι φαγανή. Και νόμιζα ότι θα έχω πολύ μεγάλο θέμα με το φαγητό, αλλά τελικά δεν είχα κάποιο θέμα με το φαγητό. Καρύδα άφθονη και 1 μπανάνα πριν από το άθλημα. Πριν τα αθλήματα μας δίνανε 1 μπανάνα. Αυτά. Εάν κέρδιζες έπαθλο, έτρωγες. Αν δεν κερδίζαμε έπαθλο, τρώγαμε 2 κουταλίτσες ρύζι, 1 μπανάνα και καρύδα. Αυτό ήταν το φαγητό μας όλη μέρα. Πολλά παιδιά είχαν θέμα με το φαγητό. Δεν μπορούσαν δηλαδή να το διαχειριστούν αυτό το πράγμα. Μετά από κάποιο διάστημα και ο οργανισμός εξαντλείται, γιατί εντάξει, μετά από 3 μήνες, δηλαδή, εγώ σε κάποιες φάσεις ένιωθα δηλαδή κόπωση, δεν μπορούσες να τρέξεις στα παιχνίδια, ένιωθες κούραση. Είχα χάσει αρκετά κιλά. Με στεναχωρούσε πολύ, γιατί εγώ γενικώς προσέχω τη διατροφή μου και το σώμα μου και τη διατροφή μου πάρα πολύ. Τρώω πολύ υγιεινά και τέτοια και με στεναχωρούσε αυτό το πράγμα, γιατί εντάξει είμαι και 50 χρόνων, δεν είμαι 20. Και αυτά. Είναι μια μικρογραφία της κοινωνίας. Ήμασταν εκεί πέρα τα παιδιά. Περνάγαμε και δύσκολες φάσεις. Αλλά εντάξει, πολύ δύσκολες. Αλλά πολύ ωραία εμπειρία. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα αγωνίσματα, αν και σε πολλά δεν συμμετείχα γιατί παίκτες. Παιδιά, να δω λίγο τι άλλες ερωτήσεις μου έχετε στείλει, συγγνώμη.
Συγγνώμη μου ρε παιδιά, γιατί ο Σταύρος λέει πατάμε όλοι like. Ευχαριστώ Σταύρο. Αλγόριθμος βρε, αλγόριθμος, ok, για να πάει ο αλγόριθμος σωστά. Έχεις απορία αν είχε τουαλέτες στο Survivor, Φιλίτσα? Όχι, δεν είχαμε τουαλέτες, να σου πω. Σε ποιο Survivor ήσουν? Στο προηγούμενο. Τώρα είναι μέσα τα παιδιά που έχουν πάει. Στο προηγούμενο ήμουν εγώ. Παιδιά, έχω χάσει τις εποχές. Πού βρισκόμαστε? Αυτό το καλοκαίρι έκανα διακοπές. Το προηγούμενο καλοκαίρι που γύρισα από τις διακοπές μου έφυγα. Οπότε αυτό το καλοκαίρι ήταν, αυτό έχουν 26, το 25, το 24. Σεπτέμβρη του 24 φύγαμε. Φοβερή εμπειρία. Παιδιά, ναι. Και ο Τζιμ μου λέει, και η Φιλίτσα. Ναι, Φιλίτσα μου, εμείς δεν είχαμε τουαλέτες. Υπήρχαν κάποιες τουαλέτες για τους ρεπόρτερ και τους φύλακες. Απλά ήταν πολύ... Ούτε αυτοί δεν πηγαίνουν εκεί. Δεν είχαμε τουαλέτα. Θα σας πω τώρα κάτι. Τα είχαμε πατήσει κιόλας, 2-3. Εγώ, ο Ριγάκης, η φίλη. Ναι. Πας μες στη νύχτα, εάν είχε φεγγάρι βλέπαμε, εάν δεν είχε φεγγάρι μέσα στα τυφλά, στα τελείως τυφλά πηγαίναμε. Είχαμε κάποια σποτ, ξέρω εγώ, ένας πήγαινε από εδώ, άλλος από εκεί. Κάποιοι δεν προσέχανε βέβαια, γιατί όπως έχουμε πει, στην φύση λίγο πρέπει να είσαι προσεκτικός. Πρέπει δηλαδή να τα θάβεις ό,τι αφήνεις. Πολλοί δεν το κάνανε, δυστυχώς. Και τι κάναμε, λέει η Φιλίτσα. Τι κάναμε, πηγαίναμε. Εγώ πήγαινα, έσκαβα σε διάφορα σημεία. Μετά από 3 μήνες, 4, είναι μια απέραντη τουαλέτα γύρω από το κάμπ. Και μην φανταστείτε ότι έχεις την απέραντη παραλία, αυτά που βλέπετε να πηγαίνεις, είχε φύλακες και ήσουν από εδώ μέχρι εκεί. Παραπέρα δεν μπορούσες να πας. Ήταν περιορισμένα τα πράγματα. Πιο κάτω ήταν άλλες ομάδες. Ήταν το Survivor το ελληνικό, το Survivor το τουρκικό, το γερμανικό, το σέρβικο. Ήμασταν όλοι στη σειρά. Από χαρτί μας δίνανε. Λοιπόν, είχαμε χαρτί. Μας είχαν δώσει οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα. Μας πέσουν και τα δόντια. Οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα. Αντιλιακό, γιατί θα παθαίναμε, και αντικουνουπικό. Δεν έπιανε τίποτα τα κουνούπια. Αυτά τα κουνούπια εκεί δεν ξέρω πώς ζει ο κόσμος εκεί. Πραγματικά. Παιδιά, τα κουνούπια ήταν απίστευτο πράγμα. Ήταν όλο μας το σώμα πληγές. Γιατί σε τσιμπάνε τα κουνούπια και κάναμε όλο πληγές. Δηλαδή έχω σημάδια ακόμα στο σώμα μου, κάποια ασπράκια που είναι από τις πληγές που κάναμε από τα τσιμπήματα από τα κουνούπια. Μας δίνανε χαρτί, νερό, οδοντόβουρτσα, οδοντόκρεμα, αντιλιακό και αντικουνουπικό. Όχι άφθονα. Δηλαδή το αντικουνουπικό τελείωνε και μετά είχαμε γκρίνιες. Κάποιοι τα παίρνουν, τα βάζαν στις τσάντες τους για να τα έχουν για την πάρτι τους, γιατί ήταν για όλη την ομάδα. Μας δίνανε, ξέρω εγώ, ένα σπρέι. Το χαρτί έπρεπε να το προσέχουμε, γιατί όταν έβρεχε κάποιες φορές μας βρεχόταν το χαρτί. Αλλά εντάξει, ναι. Δύσκολα ήταν. Αλλά ήταν πολύ ωραία. Και από νύχια. Μας είχαν και έναν ηχοκόπτη, ο καθένας είχε το δικό του ηχοκόπτη, και τον δίναμε, κόβαμε τα νύχια μας τον δίνανε, πηγαίναμε, το ζητάγαμε από τη γιατρό
Μας έδινε τον ηχοκόπτη του καθενός, κόβαμε τα νύχια μας και το επιστρέφαμε. Δεν μπορούσαμε να το έχουμε. Είχαμε μόνο την οδοντόβουρτσα και την οδοντόκρεμα μέσα στη τσάντα μας. Τα νυχάκια αυτά. Στα κορίτσια επιτρέπανε και ξηραφάκι που το έδινε πάλι η παραγωγή, σου το έδινε ξυριζόσουνα. Εγώ επειδή έχω κάνει αποτρίχωση δεν χρησιμοποιούσα ξηραφάκι. Διαμαρτύρονταν και τα αγόρια γιατί λέγανε αυτός ο ρατσισμός, εμείς γιατί να μην έχουμε ξηραφάκι. Τι άλλο για το Survivor? Ναι, ήταν δύσκολα. Έπρεπε ξέρω να φτιάξουμε κάποια υπόστεγο. Κάποιες φορές έβρεχε και δεν μπορούσαμε να ανάψουμε φωτιά για να φάμε αυτή την κουταλίτσα με το ρύζι που είχαμε και το αλεύρι. Είχαμε, αν θυμάμαι καλά, 1 κιλό ρύζι και μισό κιλό αλεύρι και 250 και 500 ml και ένα τέτοιο λαδάκι. Και βάζαμε ένα καπάκι λάδι στο πιάτο μας ομό, για να τρώμε λίγο λαδάκι. Αλλά το νερό από τη θάλασσα, για να γίνει λίγο αλμυρό το φαγητό. Βράζαμε αλάτι, βράζαμε νερό και μετά το αφήναμε να εξατμιστεί το νερό και για να μαζεύουμε το αλάτι να το βάζουμε έτσι στο φαγητό, για να το ελέγχουμε, να ξέρουμε πόσο βάζουμε. Το είχαμε κάνει και 1-2 φορές λίσα λίγο το φαγητό. Και τι άλλο? Σαμπουάν, αφρόλουτρα, μπάνιο, γλυκό νερό και τέτοια δεν υπήρχαν. Ούτε για να πλύνουμε τα ρούχα μας, ούτε για να πλυνθούμε εμείς. Πλενόμασταν στη θάλασσα. Peeling. Έπαιρνα την άμμο, κάναμε peeling. Εγώ δηλαδή έτσι έκανα peeling σε όλο μου το σώμα. Τα μαλάκια έτσι, μέσα στο νερό. Και ήμασταν 3 μήνες έτσι. Τα ρούχα μας βρίσκαμε κάποια πέτρα και πηγαίναμε και τα τρίβαμε πάνω στις πέτρες στη θάλασσα για να τα καθαρίσουμε. Εάν έβρεχε, ήμασταν και σε δύσκολη εποχή εμείς, για να είχε έτσι λίγο απήχηση. Δεν τα καταφέραμε τελικά. Δεν πήγε και τόσο καλά αυτό το Survivor. Έβρεχε και δεν μπορούσαμε, ξέρω εγώ, είχαμε μία φορά την εβδομάδα είχαμε ρεπό. Κάθε μέρα είχαμε αγωνίσματα, κάθε μέρα 1 ή 2 αγωνίσματα, ή ένα αγώνισμα και κάποιο αυτά τα σερεμόνι που πηγαίναμε το βράδυ και κάναμε τις διάφορα τέτοια, και μία φορά την εβδομάδα είχαμε ρεπό. Όποια ομάδα είχε κερδίσει κάποιο έπαφυλο, ξέρω, να πάει κουραζιέρα ή κάτι, ξέρω εγώ, τη μέρα που είχαμε ρεπό η ομάδα που κέρδιζε πήγαινε και έκανε αυτές τις δραστηριότητες και οι υπόλοιποι καθόμασταν στην παραλία και ξεκουραζόμασταν. Πλέναμε τα ρούχα μας, εντάξει, ξεκουραζόμασταν. Είχαμε τις συνεντεύξεις μας βέβαια κάθε μέρα κτλ. Και όταν έβρεχε δεν μπορούσαμε, ξέρω, να πλύνουμε τα ρούχα μας, αν στο ρεπό μας έβρεχε, ή να μαγειρέψουμε. Πολύ ωραία λέει η Φιλίτσα, γιατί είχα απορία. Ναι, και 1 κιλό 500 ml λάδι λέει για 12 άτομα, λέει αυτή. Είχαμε μισό κιλό αλεύρι και 1 κιλό ρύζι. Και αυτό το λαδάκι που σας είπα. Ήταν οι εβδομαδιαίες μας προμήθειες. Τον πρώτο μήνα ήταν πιο λίγες οι προμήθειες, ήταν το δύσκολο. Τον πρώτο μήνα 1,5 είχαμε αυτές τις ποσότητες. Μετά ανέβηκε 250 ml, όχι 500. Μετά ανέβηκε και έγινε ολόκληρο το μπουκαλάκι. Μετά έγινε γεμάτο. Είχαμε τόσο. Τον πρώτο μήνα ήταν πιο λίγο, αν θυμάμαι καλά. Μετά το δεύτερο μήνα μας αυξήσανε το λάδι, έγινε ένα μπουκαλάκι ολόκληρο, τέτοιο. Και το ρύζι και το αλεύρι έγινε 1 κιλό. Το ρύζι δεν θυμάμαι, παιδιά. Μετά, τέλος πάντων, στη δεύτερη φάση, τον τρίτο μήνα, δεν θυμάμαι, σου αυξάνουν λίγο το φαγητό της ποσότητας. Ο Στίβ με ρωτάει πώς προέκυψε το live. Το είπα, Στίβ, δεν ξέρω, δεν είχες μπει από την αρχή στο live. Ήταν ερώτηση που απάντησα πώς προέκυψε.
προέκυψε από την ανάγκη μου να βρίσκομαι στη φύση για να ηρεμώ και να χαλαρώνω. Τώρα ακούω τη θάλασσα και είναι αγριεμένη. Και κουνιέται και το βανάκι. Φυσάει. Και έχει πολύ κύμα έξω. Ναι, από αυτό προέκυψε η ανάγκη. Και επειδή, όπως είπα πριν, Steve, δεν είχα τα χρήματα για να μπορώ να πηγαίνω να μένω σε ξενοδοχείο και σε δωμάτια και τέτοια, έμενα στο αυτοκίνητο, στο εκάστοτε αυτοκίνητο που είχα. Και όπως είχα πει και στο προηγούμενο live που είχα πάει στη Βασιλίτσα και είχα μείνει με -14 μέσα στο αυτοκίνητο, χωρίς θέρμανση, με τον υπνόσακο από στην πιο κρύα περίοδο που είχε ποτέ πρέπει να πήγα. Ναι, δύσκολες οι συνθήκες, αλλά περνάς τόσο ωραία στη φύση που αυτά δεν με δυσκολεύουν και δεν με πτωούν καθόλου. Πριν από πόσα χρόνια, ρωτάει η Steve. Δεν μπήκε στην αρχή η Steve και τα είπα. Πριν 15 χρόνια ξεκίνησα τις δραστηριότητες με ένα σύλλογο, με ένα φυσιολατρικό σύλλογο, και πήγαινα και έκανα διάφορα βουνά και περπατήματα και πεζοπορίες και τέτοια. Και μετά ξεκίνησα μόνη μου και ξεκίνησα με φίλους και πήγαινα. Μετά έκανα παρέες πολλές, λόγω της δουλειάς μου κιόλας. Ξέρω πάρα πολύ κόσμο από τα βουνά, γιατί δούλευα 15 χρόνια σε μια πίστα αναρρίχησης, οπότε οι παρέες μου είναι βουνίσχοι πολύ. Συγγνώμη, γιατί λες συγγνώμη, βρε Στίβ? Και ναι, αυτά. Δεν ξέρω τώρα, είναι κάτι άλλο που δεν είπα. Παιδιά, θέλω να... Ξέρετε τι σκεφτόμουν σήμερα? Σκεφτόμουν ότι όπως ήρθα τώρα εδώ και είδα ότι πέφτει το φως και δεν προλάβατε να δείτε το ωραίο ηλιοβασίλεμα, και ήθελα να ανοίξω το live πιο πριν, αλλά δεν ήξερα μετά, επειδή είναι προγραμματισμένο, εάν θα μπορούσα πάλι να το ξαναπρογραμματίσω και να ανοίξει, και για να μην το χάσουμε το άφησα έτσι όπως ήταν. Αλλά μου αρέσει πάρα πολύ και θέλω όπου πηγαίνω να κάνω live. Δεν ξέρω αν γίνεται αυτό, δηλαδή θα πρέπει να το έχω προγραμματισμένο και θα πρέπει να το λέω από πόσο καιρό πριν. Δεν ξέρω πώς λειτουργεί αυτό. Εγώ θα ήθελα, δηλαδή, εάν έχω προγραμματίσει τώρα σε 3 μέρες, λέμε τώρα να πάω Κρήτη, να είμαι στην Κρήτη και θα κάνω live από εκεί, από όπου είμαι. Θέλω δηλαδή να κάνω live από Φαράγγια, από θάλασσες και θέλω δηλαδή να είμαστε παρέα έξω στη φύση. Να μην είμαι συνέχεια μέσα στο βαν και να το κάνουμε. Δεν είναι και τόσο ενδιαφέρον και ωραίο. Ήταν πάρα πολύ ωραίο το ηλιοβασίλεμα, στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Δηλαδή σκέφτομαι, αν είναι αύριο μεθαύριο, να ξανακάνουμε ένα live, να τα ξαναπούμε. Καλημέρα να κάνεις στο TikTok live. Έχει πιο πολύ απήχηση. Έχεις πει και πόσα βαν έχεις αλλάξει? Δεν έχω αλλάξει βαν πολλά, είναι το πρώτο βαν αυτό. Το προηγούμενο αυτοκίνητο που είχα, ήταν ένα station wagon. Το πρώτο βανάκι είναι αυτό. Καλησπέρα, σκέφτεσαι κάποτε να πάρεις αυτοκινούμενο? Μελίτης Παπανδόπουλος. Να σου πω, επειδή δεν έχω την οικονομική δυνατότητα να έχω και αυτοκινούμενο και αυτοκίνητο, και θέλω να έχω ένα αυτοκίνητο για να κινούμε, γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να το κάνω έτσι.
γιατί τώρα να έχω ένα τεράστιο αυτοκίνητο και να κινούμε, ξέρω εγώ, στην Αθήνα ή που δούλευα, να πηγαίνω στη δουλειά μου με ένα τεράστιο. Νόμιζα ότι δεν θα μπορώ να το οδηγήσω κιόλας. Όταν το πήρα αυτό το βανάκι, νόμιζα ότι δεν θα μπορώ να οδηγήσω βαν. Νόμιζα ότι είναι πολύ μεγάλο και δεν θα μπορώ να παρκάρω, δεν θα μπορώ. Νομίζω ότι θα ήταν πολύ δύσκολο. Τώρα που έρχομουν εδώ για να στήσω τις κάμερες για το live, σκεφτόμουν αυτό. Λέω πω έχεις μάθει μια χαρά το οδηγείς αυτό. Μήπως κάποια στιγμή πάρεις και ένα πιο μεγάλο. Σίγουρα είναι πολύ πιο άνετο, γιατί το έχεις σαν σπίτι. Έχεις τα ντουλάπια σου, τα πραγματά σου, τις κουζίνες σου, είναι πιο διαρρυθμιμένο ώστε να μπορείς να ζεις πιο άνετα. Απλά εγώ, επειδή έχω ένα αυτοκίνητο, το επέλεξα αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω, κάποια στιγμή, παιδιά, μπορεί. Θα το κάνω με αυτό όσο μπορώ και πες μας τα ταξίδια που έχεις κάνει με το βαν. Λέει ο Σταύρος. Την καλησπέρα μου. Χαμογελάρα, λέει ο Τάσος Παπαδόπουλος. Γεια Στάσο. Τι κάνεις? Τρώγοντας έρχεται η όρεξη, σωστά. Τα ταξίδια που έχω κάνει με αυτό το βαν, αυτό το βαν λοιπόν το πήρα πριν, το πήρα το Οκτώβριο του 23, αν θυμάμαι καλά, Οκτώβριο. Νοέμβριο, Δεκέμβριο έμενα μέσα στο αυτοκίνητο, χωρίς να έχω βγάλει καθίσματα, χωρίς να έχω κάνει τίποτα. Μετά, γιατί είχα δώσει όλα μου τα χρήματα για να το πάρω και δανεικά είχα πάρει και δανεικά για να το πάρω, και μετά με τα πρώτα χρήματα που εξοικονόμησα έβαλα το συναγερμό και αυτά. Μετά άρχισα να κοιμάμαι και στο σπίτι. Στην αρχή δεν κοιμόμουν στο σπίτι, φοβάμαι να το αφήσω, μη μου πάρουν το αυτοκίνητο. Μετά άρχισα να το φτιάχνω σιγά σιγά, έβγαλα τα καθίσματα, μετά άρχισα να πήρα τις κουρτίνες μου, να ράψω τις κουρτίνες, μετά έφτιαξα τα έπιπλά μου με τον μπαμπά μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία, γιατί καθόμουν και μαστόρευα με τον μπαμπά. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, ωραία περίοδος, πολύ ωραία. Φτιάξαμε τα έπιπλα μαζί, του έλεγα τον μπαμπά, μπαμπά, θα κάνουμε αυτό. Μου έλεγε δεν γίνεται αυτό. Του λέγα, μπαμπά, γίνεται. Το φτιάχναμε. Έβγαλα τα σχέδια εδώ, πώς θα το κάνω, τα μέτρα κτλ. Ο μπαμπάς όμως, επειδή ξέρει τεχνικά πράγματα, μου έλεγε, ξέρω ότι πρέπει να βάλουμε ένα δοντάκι εδώ για να πατάει, να κλείνει το κουτί, ξέρω εγώ, εδώ που έχω φτιάξει για αποθηκευτικούς χώρους, τα ξύλινα κουτιά. Και το έφτιαξα σιγά σιγά, και τον Αύγουστο λοιπόν του 24 ξεκίνησα τις πρώτες μου διακοπές με το βανάκι, που είχα πάει Μετέωρα, πάνω Κόνιτσα και τα λοιπά. Όπως σας έχω πει, επειδή ταξιδεύω, έχω φίλους όλη την Ελλάδα και επικοινωνώ και μου λένε, Γεωργία, έλα από εδώ. Με έχει πάρει τότε ένας πολύ καλός φίλος και ο οδηγός βουνού, ο Χρήστος ο Μπελογιάννης, ήταν στην Κόνιτσα τότε. Έχει φτιάξει και τη Βία Φεράτα της Κόνιτσας και του Γαύρου τώρα, στο Γαύρο, στα Μετέωρα. Μια πολύ ωραία Βία Φεράτα καινούργια που ξεκίνησε πέρυσι το Πάσχα, που ήμασταν εκεί και κάναμε Πάσχα στα Μετέωρα, και μπήκε ο θεμέλιος λίθος της Βία Φεράτα αυτής. Θα σας τα πάω και θα σας τα δείξω όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Τώρα μετά το Πάσχα θα ξεκινήσω τις επόμενες εξορμήσεις, γιατί τώρα καθόμουν και έφτιαχνα τα επεισόδια που είχα τραβήξει από τα Χριστούγεννα, από το Δεκέμβρη και Γενάρη, και με είχε καλέσει τότε και πήγαμε πάνω και πήγαμε στη βάση της Γκαμίλας για να δούμε πού θα στηθεί ένα καταφύγιο, που φτιάξανε ένα καταφύγιο ανάγκης που το έφτιαξε ο Σύλλογος Οδηγών Βουνού, ο ΣΕΟΒ, και ήταν πάρα πολύ ωραία.
Βέβαια 8 ώρες περπάτημα. Ανήφορος στην Τύμη. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εκεί ήταν λοιπόν οι πρώτες μου διακοπές και ήμουν στις πηγές του Άου όταν με καλέσανε και έφυγα για το Survivor. Επέστρεψα και φέτος ήταν οι πρώτες μεγάλες διακοπές που έκανα με το βανάκι όταν τελείωσα τη δουλειά μου, δηλαδή τον Αύγουστο, και πήγα νησιά Βορείου Αιγαίου, Σαμοθράκη, Λίμνο, Θάσο, Εύρο, Ξάνθη, Δράμα και Σέρες που δεν είχα πάει. Σέρες δεν είχα πάει ποτέ. Δράμα, Ξάνθη, τέτοια είχα ξαναγυρίσει, αλλά Σέρες δεν είχα πάει. Μελέτης μου λέει, πες μας το μυστικό πώς είσαι τόσο χαρούμενος άνθρωπος. Έχω περάσει δύσκολα, πολύ ψυχολογικά δύσκολα. Έχω ζοριστεί πολύ στη ζωή μου και έχω αποφασίσει να τη δω αλλιώς τη δουλειά. Με έχει βοηθήσει και ψυχολόγος πολύ, πολλά χρόνια ψυχανάλυση, για να μπορέσω λίγο κάποια πράγματα μέσα στο μυαλό μου να τα αλλάξω και να το κάνω αλλιώς. Και προσπαθώ να παίρνω χαρά και να δίνω σημασία στα ωραία πράγματα της ζωής και στα απλά. Αυτό προσπαθώ. Και μέσα από το κανάλι εδώ τώρα έχουμε φτιάξει μια παρέα και μια κοινότητα και νιώθω πολύ ωραία γι' αυτό. Νομίζω, παιδιά δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς, νομίζω ότι υπάρχει μοναξιά στον κόσμο, πολύ. Και εγώ προσωπικά μέσα από αυτό το κανάλι και από την παρέα σας εδώ νιώθω ότι έχω βρει μια παρέα και έχω βρει νόημα. Αλήθεια σας το λέω. Είμαι πολύ χαρούμενη που πήρα την απόφαση να ανοίξω αυτό το κανάλι, γιατί περιμένω πώς και πώς και μου αρέσει πολύ αυτό. Γιατί και εμένα τα παιδιά μου έχουν μεγαλώσει, έχουν τη ζωή τους, τις φίλους τους, τις κοπέλες τους, τις δουλειές τους και εγώ νιώθω πολλές φορές μοναξιά και προσπαθώ πηγαίνοντας στη φύση να είμαι καλά. Αυτό με κάνει καλά βασικά και με κάνει να κρατάω τις ισορροπίες μου και να είμαι καλά. Αυτά. Και εγώ, Μελίτης Παπαδόπουλος, και εγώ σε τέτοια φάση είμαι. Περνάω πάρα πολύ δύσκολα, αλλά δεν ξέρω πώς να ξανακερδίσω τη ζωή μου. Δηλαδή με μετατροπή πόσο χρόνο πήρε. Είσαι τόσο θετικός άνθρωπος που σιγά σιγά συνέχισε έτσι. Γιώργος. Σε ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Σιγά σιγά. Τώρα που μπήκε το μικρόβιο. Κάντε like, παιδιά, λέει ο Τζιμ. Κάντε και like, παιδιά. Λοιπόν, έχω πέρασει πάρα πολύ δύσκολα. Λοιπόν, πολύ ωραίο αυτό που νιώθεις και εμείς σε νιώθουμε παρεάκι, λέει ο Σταύρος. Σταύρος, ευχαριστώ. Μου χαμογελάρα. Λέει, εντάξει. Όχι, το διάβασα αυτά νομίζω. Λοιπόν. Η Σοφαλτίνη, είσαι η Σοφία, αν θυμάμαι καλά. Σοφία δεν είναι το όνομα? Γιατί το έλεγα συνέχεια έτσι στο προηγούμενο live και δεν θέλω να το λέω σωστά τα ονόματα. Καλησπέρα, είμαι μέλος στον πεζοπορικό Ηρακλείου. Εάν κατέβεις Κρήτη, μην διστάσεις να ζητήσεις βοήθεια για φαράγγια και βουνά. Η Κρήτη έχει σχεδόν 400 φαράγγια. Είχα πάει στο φαράγγι του Λέντα πριν από κάποια χρόνια και είχα πάθει τσότσο, που λένε και γη μου.
Μιλάμε, τι είχα πάει. Εκεί πέρα είναι ένα ζευγάρι τότε, υπήρχε ένα ζευγάρι που ζούσε σε μια σπηλιά. Μόνιμα. Μόνιμα, μέσα σε μια σπηλιά. Παιδιά, συγγνώμη, κοιτάζω συνέχεια τη μούρη μου. Ήταν ένα ζευγάρι λοιπόν εκεί που ζούσε. Ήταν ένα ζευγάρι εκεί που ζούσε σε μια σπηλιά. Είχαν βάλει και σόμπα μέσα. Στο Κουρταλιώτικο Φαράγγι έχεις πάει? Όχι, δεν έχω πάει. Είσαι είδος πως εξαφάνιση το ότι είσαι θετικό και χαμογελαστό άτομο. Σε ευχαριστώ, Σταύρο. Και εμείς περνάμε καλά στην παρέα αυτή που... τα πάντα. Και οπότε θέλει σιγά σιγά. Έτσι ξεκίνησα κι εγώ. Μια μέρα πήγαινα για ψώνια με το πατίνι. Είχα πάρει ένα πατίνι στους γιους μου, αλλά τώρα έχουν αυτοκίνητο, οπότε το έχω σαν βοηθητικό όχημα μέσα στο αυτοκίνητο. Έχω και πατίνι, έχω τέντερ. Έχω βοηθητικό όχημα μέσα στο όχημα. Γιατί όταν πάω σε κάποια πόλη και θέλω να γυρίσω τα αξιοθέατα και δεν μπορώ να είμαι με το βανάκι να γυρίζω και να παρκάρω κάπου και παίρνω το πατίνι και γυρίζω. Και είναι ωραία. Και μεγάλο πάρκο εκεί πέρα στην περιοχή που έμενα και ξαπλώσα κάτω από ένα δέντρο. Μόνο και μόνο εάν πας και ξαπλώσεις κάτω από ένα δέντρο και κοιτάζεις το δέντρο, θα νιώσεις πολύ καλύτερα. Μετά εάν πας στη θάλασσα και είσαι μόνος σου και ακούς το κύμα όπως είναι τώρα έξω, γράφτηκα σε αυτό το σύλλογο και σιγά σιγά θέλει. Κάνε την αρχή μελέτη, κάνε την αρχή. Μην το αναβάλεις. Σήκω τώρα και πήγαινε έξω. Μην το αναβάλλετε. Ξεκινήστε και κάντε τα πράγματα που σας κάνουν να νιώθετε καλά. Γιατί μόνο αυτά μας κάνουν να είμαστε ισορροπημένοι και να είμαστε καλά. Και αν είμαστε και εμείς καλά, είναι και όλοι οι άλλοι γύρω μας καλά. Γιατί εάν δεν είσαι μέσα σου καλά, δεν είναι κανένας άλλος καλά. Ούτε στην οικογένειά σου μπορείς να είσαι καλά, ούτε στους φίλους σου, ούτε στη δουλειά σου, ούτε πουθενά. Τι ωραία μηνύματα που μου στέλνετε, βρε παιδιά. Άμα έχεις και πατίνι και μετακινήσεις, είσαι πολύ οργανωμένη, λέει. Ναι, έχω και πατίνι. Αφού δεν το χρησιμοποιούν τα παιδιά έχουν το αυτοκίνητο τώρα, οπότε σιγά μην πάνε με το πατίνι. Είναι πολύ εξυπηρετικό και σε κάποια φάση που είχα το αυτοκίνητο στο συνεργείο, κινούμουν με το πατίνι, πήγαινα στη δουλειά με το πατίνι. Μια χαρά. Θέλει προσοχή όμως πολύ, γιατί βλέπετε γίνονται και ατυχήματα. Πάντα κράνος. Να το. Έχω εδώ το κράνος μου. Το αναρριχητικό. Αυτό είναι το αναρριχητικό μου κράνος. Και το φοράω και στο ποδήλατο. Και στο πατίνι. Κράνος και στο σκι. Κράνος και στη μηχανή όταν ανεβαίνετε. Κράνος και στο καγιάκ ποταμού που έκανα. Πρέπει πάντα να τηρούμε τους κανόνες ασφαλείας σε όλα τα αθλήματα. Αυτά. Αχ, παιδιά, πέρασε μία ώρα. Δεν ξέρω. Θέλετε να συζητήσουμε κάτι άλλο? Περνάω πολύ ωραία στην παρέα σας. Ναι, είναι πολύ... Λοιπόν... Πόσο χρόνο πήρε η μετατροπή του βαν? Η μετατροπή του βαν πήρε 1 χρόνο. 1 χρόνο το έφτιαχνα. Και τον Αύγουστο θυμάμαι που ξεκίνησα, που σας είπα τον Αύγουστο του 24, ήθελα να φτιάξω και κάποια άλλα πράγματα στο αυτοκίνητο, αλλά λέω ξεκίνα τις διακοπές γιατί αν δεν ξεκινήσεις δεν θα φύγεις ποτέ. Οπότε έφυγα και ας μην το είχα τελειώσει τελείως έτσι όπως ήθελα.
Μόλις τώρα σας βρήκα, δεν ξέρω τι λέτε, αλλά για να μπω κι εγώ στη φάση, μετράω 34 μήνες για να πάρω σύνταξη και έχουμε όνειρο με τη γυναίκα μου, ένα αυτοκινούμενο και να γυρίσουμε τον κόσμο. Να το κάνετε οπωσδήποτε, παπάς. Να το κάνεις οπωσδήποτε. Εγώ έχω ένα ζευγάρι φίλων που έχουν συνταξιοδοτηθεί νομίζω, αν δεν είμαι πολύ σίγουρη. Ναι, έχουν νομίζω, ναι. Και έχουν πάρει ένα αυτοκινούμενο και κάνουν ζωάρα. Ζωάρα. Τίποτα δεν θέλεις να το κάνεις στο 34 μήνες, Πω. Εγώ θέλω 17 χρόνια. 15 πόσο θέλω. Παναγία μου. Να το κάνεις, Κώστα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Η φύση, παιδιά, βγείτε στη φύση να βρείτε την υγεία σας. Είμαστε φτιαγμένοι για να ζούμε στη φύση, όχι στις μεγαλοπόλεις και μέσα στο τσιμέντο και στο άγχος. Και πήγαινε, μπες στο αυτοκίνητο, πήγαινε στο σχολείο, πάρε τα παιδιά, γύρισε, μαγείρεψε, σφουγγάρισε, μαγείρεψε, σκόνησε, ξεσκόνησε, τρέξε στα φροντιστήρια, τρέξε στις δραστηριότητες, αναγκαστικά τα κάνεις όλα αυτά, αλλά πρέπει λίγο, όποτε βρίσκεται χρόνο, να βγαίνετε έξω, στη φύση. Να γυρίσετε τον κόσμο, ναι, να πάρετε αυτοκινούμενο. Με το καλό, λέει ο Στίβ στον Κώστα Παπά, με το καλό να πάρεις το αυτοκινούμενο. Παιδιά, να σας ρωτήσω κάτι. Εσείς βλέπετε τα μηνύματα που στέλνουν οι άλλοι ή μόνο εγώ τα βλέπω? Δηλαδή βλέπετε τα μηνύματα των άλλων? Τι θα μας δείξει στο επόμενο βίντεο? Λοιπόν, θα σας το πω τώρα μεταξύ μας. Εγώ επειδή είχα ταξιδέψει το καλοκαίρι, όταν γύρισα λοιπόν από το Survivor, έλειψα για 3 μήνες. Φροδίτης, ναι. Ναι, σε τι? Δεν κατάλαβα που πάει αυτό τον έβρε, παιδιά. Αν βλέπετε τα μηνύματα. Οκ. Οπότε τα βλέπετε, πάρα πολύ ωραία. Πω. Αμάν. Τα βλέπουμε. Μπράβο, βρε παιδιά, δεν το ήξερα πώς λειτουργεί. Και ξέρετε κάτι άλλο που ήθελα να σας ρωτήσω, εάν ξέρετε να μου πείτε? Φαίνονται, ναι, ωραία, τα βλέπουμε. Ναι, τα βλέπουμε όλα, πάρα πολύ ωραία τα βλέπουμε. Όταν είμαι στη φύση βρίσκω την ισορροπία και την απλότητα, λέει ο Στίβ. Έτσι είναι, παιδιά, ακριβώς. Τι έλεγα τώρα, πάλι το ξέχασα, τι έλεγα? Πάει, έφυγε. Ήθελα να σας ρωτήσω, εγώ ήθελα τώρα, ξέρω, να πάρω τώρα το έκανα πολύ αργά το live, αλλά εάν το έκανα πιο νωρίς, θα ήθελα να πάρω το tablet και να βγω έξω στην παραλία και να βάλω και το μικρόφωνο, επειδή έχει πάρα πολύ κύμα και φασαρία έξω, και ήθελα να βάλω το μικρόφωνο για να μπορείτε να με ακούτε. Και ήθελα να σας ρωτήσω, εάν ξέρετε για το live, πρέπει να κάνεις κάποια ειδική ρύθμιση ή απλά το κουμπώνω όπως κάνω τις ηχογραφήσεις, το κουμπώνω στο tablet και ηχογραφώ και συνδέεται, ή πρέπει να κάνεις κάποιες ειδικές ρυθμίσεις? Γιατί πολλά live, πολλά, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ανυπομονούσα να κάνουμε το δεύτερο και να καθίσουμε έτσι να συζητάμε και να τα λέμε, αλλά νόμιζα ότι δεν θα έχουμε κάτι να πούμε και αγχωνόμουν και έλεγα τώρα εντάξει, εσύ θέλεις το παρεάκι σου, αλλά αν δεν έχεις κάτι να πεις, τι συζητάς δηλαδή στα live? Λέω, το συζητήσαμε ότι ήταν για τις μετατροπές, για τις νομιμότητες, και δεν ήξερα αν θα έχουμε κάτι να πούμε, αλλά περνά πάρα πολύ ωραία στα live και ανυπομονούσα να κάνουμε το σημερινό. Και χαίρομαι πάρα πολύ που είσαστε εδώ και το κάναμε. Πολύ καλή η ώρα. Η ώρα αυτή, όλοι αυτό μου λένε. Ότι η ώρα είναι αυτή καλή γιατί τελειώνουν από τις δουλειές τους πολύ και
και μπορούν να μπουν στην παρέα μας. Τώρα πιο νωρίς, καθημερινές δεν ξέρω αν θα γινότανε. Και θέλω να σας ρωτήσω, βρε παιδιά, εάν ξέρω εγώ κανονίσω αύριο, λέω να πάω σε ένα φαράγγι και θέλω να κάνω live από εκεί, να σας το δείξω. Γίνεται αυτό, δηλαδή κάνω μια ανάρτηση, ξέρω εγώ, στο YouTube και λέω αύριο θα κάνω live από εκεί. Θα πρέπει να το έχω προγραμματίσει αρκετό καιρό. Να δεις δηλαδή πώς είναι. Είναι περιορισμένος ο χώρος και δεν έχεις και πολλές ανέσεις. Δηλαδή αν είσαι άνθρωπος που μη μου επιτεθούν σκυλιά αδέσποτα. Φοβάμαι πάρα πολλά πράγματα. Και μόνη μου που κοιμάμαι στο αυτοκίνητο. Περιμένω τη σύνταξη. Ξεκίνα σε πιο... Η Σοφία Κώστα γράφει... το βλέπεις τι γράφει. Okay. Σε πιο μικρή κλίμακα. Δεν χρειάζεται πολλά. Ξεκίνησέ το. Δυστυχώς έχω θέμα με το ίντερνετ και δεν άκουσα τις ερωτήσεις σου. Ο Σταύρος λέει έχω πρόβλημα με το ίντερνετ και δεν άκουσα τις ερωτήσεις. Πιο νωρίς δουλεύουμε, λένε τα παιδιά. Ναι. Και εμένα η αδερφή μου αυτό μου είπε. Μου λέει 9 η ώρα θα έχω τελειώσει από τη δουλειά για να σε δω. Προσπαθήστε. Δεν ξέρω πώς θα σας παρακινήσω αλλιώς. Κοιτάξτε με μένα τώρα. Από το τίποτα ξεκίνησα κι εγώ. Αυτό λέω και στα παιδιά μου και χαίρομαι όταν βλέπω ανθρώπους που το κάνουν. Βλέπω δηλαδή στην κοινότητα που υπάρχουν άνθρωποι και ταξιδεύουν και το κάνουν. Αυτό λέω και εγώ στα παιδιά μου. Μην αφήνετε τα φαράγγια, σπάνια υπάρχει σήμα για live. Στα φαράγγια δεν υπάρχει σήμα για live, σπάνια. Ναι, λογικό είναι, γιατί πού να σε βρει ο δορυφόρος μέσα σε ένα στενό φαράγγι και ψηλό. Αν είναι στενό και ψηλό πολύ, ναι, δεν θα σε βρίσκει ο δορυφόρος για να έχεις σήμα. Θα το κοιτάξουμε, θα το βρούμε. Όλα θα τα καταφέρουμε. Εγώ σαν άνθρωπος είμαι πάρα πολύ επίμονη, πολύ. Και όταν βάλω ένα στόχο, δεν υπάρχει κάποιος στόχος που να έχω βάλει μέχρι στιγμή στη ζωή μου και να μην το έχω κάνει, γιατί είμαι πάρα πολύ επίμονη. Και γι' αυτό σας προτείνω και εσάς. Δηλαδή μπορεί να δυσκολευτείς, μπορεί να αλλάξεις λίγο, να λοξοδρομήσεις, θα ξαναεπιστρέψεις, θα ξαναφύγεις, αλλά εάν ο στόχος είναι εκεί, θα φτάσεις εκεί κάποια στιγμή. Οπότε μην το παρατάτε σε τίποτα. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή είμαι χωρίς δουλειά. Θα είμαι 1 χρόνο στο Ταμείο Ενεργείας. Ζω με πάρα πολύ λίγα χρήματα και θέλω ότι λεφτά έχω από το Survivor να το φάω με το βανάκι σε ταξίδια και μετά σκέψω ότι είμαι 50, δεν είμαι 20. Λέω εντάξει, κάπου θα βρω μια δουλειά, δεν θα πεθάνω. Θα πάω στο χωριό μου και θα βόσκω. Θα τρώω χόρτα και 2 κοτούλες, να τρώω 2 αυγά. Θέλουμε πολύ λίγα πράγματα στη ζωή για να είμαστε ευχαριστημένοι και να είμαστε καλά. Καλησπέρα από τον Όλυμπο. Νίκος. Πολύ ωραία. Καλησπέρα από τον Όλυμπο. Τι ωραία, το καλοκαίρι είχα έρθει στον Όλυμπο. Έκανα το στεφάνι. Τι ωραία. Από Γουαμαρόσταλο ανέβηκα. Πετρόστρογγα. Από Πετρόστρογγα, ναι. Μετά έφτασα, έκανα πήρα το μονοπάτι που τραβερσάρει που πηγαίνει προς Πήλιος Αγαπητός και βρήκα το μονοπάτι που ανεβαίνει από Γουαμαρόσταλο. Έκανα τη Βία Φεράτα Γουαμαρόσταλο και μετά Οροπέδιο και μετά ανέβηκα Στεφάνι και μετά έμεινα στο καταφύγιο στο Αποστολίδης. Ναι. Πολύ ωραία. Και ξημερώ και είδα το ξημέρωμα εκεί στον Όλυμπο. Πω, τι ωραία, μαγικά. Πολύ ωραία. 3 φορές έχω πάει Όλυμπο. Αλλά θέλω να πάω κι άλλες. Θέλω τον Όλυμπο να τον ανέβω από όλες τις πλευρές του. Έχω κάνει την κόψη Ξερολακίου. Το Ξερολάκι έχω ανέβει. Από την κλασική από Πριόνια. Από
από το... που γομαρόσταλα φέτος. Πολύ ωραία, παιδιά. Αχ, τι ωραία. Μου αρέσει που στέλνετε και μηνύματα και απαντάει ο ένας τον άλλον. Βρε παιδιά, κάτι ήθελα να σας ρωτήσω. Αχ, πρέπει να τα σημειώνω, δεν τα θυμάμαι. Ήθελα να σας πω για αυτό το βιντεάκι που σας είπα, που με έκανε εμένα πριν από τόσα χρόνια να ξεκινήσω. Το λέω τώρα για όσους δεν ήταν στην αρχή στο live, ότι εγώ είχα δει ένα βιντεάκι στο YouTube, How Forest Healing People. Μπείτε να το δείτε. Λέει πόσο κακό μας κάνει αυτή η ζωή που ζούμε, με το στρες και το άγχος, και πόσο μας αρρωσταίνει, και πώς βγαίνοντας στη φύση και στο δάσος ηρεμεί η ψυχή μας και μας φεύγει το άγχος και κάνουμε καλό στην υγεία μας. Και σε κάποια φάση και έβαλα σήμερα να το βρω αυτό το βιντεάκι για να σας το πω. Και στο τέλος του βίντεο έλεγε ότι το μονοπάτι για την γιατριά είναι μέσα σου, και όταν μάθεις να κουβαλάς το δάσος μέσα σου, η γιατριά έχει ξεκινήσει. Και συγκινήθηκα όταν το διάβασα. Και τώρα συγκινήθηκα που το διαβάζω, γιατί σε μένα έτσι λειτουργήσε. Επόμενο βίντεο. Εγώ είμαι από την πλευρά της Ελασσόνας, λέει ο Νίκος. Ωραίο. Καλό βράδυ από το πανέμορφο νησάκι Αγκίστρι. Αχ, από το Αγκίστρι. Τι ωραία. Πολύ ωραία. Έχω και χρόνια να έρθω και στο 4-5 χρόνια στο Αγκίστρι. Επόμενο βιντεάκι. Λοιπόν, θα σας πω. Χολοπηδά από το ένα στο άλλο. Το καλοκαίρι λοιπόν έμεινα χωρίς δουλειά, και το Σεπτέμβρη που γύρισα από τις διακοπές μου, οπότε πήρα την απόφαση να ανοίξω αυτό το κανάλι, επειδή μου αρέσουν τα ταξίδια και όλο αυτό που κάνω, και μου λέγαν πολλοί φίλοι, γιατί δεν ανοίγεις η Γεωργία ένα κανάλι να βλέπουμε και εμείς τα βιντεάκια σου, τι ωραία που είναι και τι ωραία που κάνεις τόσα πράγματα. Και με την προτροπή κάποιων φίλων και μην έχοντας δουλειά και νιώθοντας κάπως απελπισμένη μετά από 15 χρόνια σε μια δουλειά, και ξαφνικά έμεινα χωρίς δουλειά, γιατί έλειψα πάρα πολύ στο Survivor. Ωραία. Έχασα τα μηνύματα. Να τα, ας το καλό. Έφυγαν. Ξεκίνησα λοιπόν τον Οκτώβριο και πήρα μια κάμερα, ένα drone, αυτό εδώ το μηχανηματάκι, για να μπορώ να κάνω το μοντάζ και αυτά, και μικρόφωνα, και ξεκίνησα χωρίς να έχω καμία ιδέα από αυτά. Καμία. Εν τω μεταξύ και τα αγγλικά μου δεν είναι τόσο καλά, και με την τεχνολογία καμία επαφή. Η μαμά μου μπορεί να έχει περισσότερη επαφή δηλαδή από εμένα, και τα αγγλικά της μπορεί να είναι και καλύτερα από τα δικά μου. Και ξεκίνησα από το μηδέν, από το τίποτα. Γκούγκλαρα όλη μέρα. Πάει, έχω καταστρέψει τον πλανήτη με την κατανάλωση νερού που θέλει το AI. Όλο ρωτάω, πού είναι ο τόνος στο πληκτρολόγιο, πώς μπορώ να κάνω αυτό, όλο έτσι το πάω δηλαδή, και προσπαθώ να μάθω να λειτουργώ τα εργαλεία που έχω πάρει, και αυτά δεν τα έχω μάθει καλά, τα βασικά τους. Τα βασικά ξέρω σε όλα τα πράγματα. Και γι' αυτό παιδεύομαι τόσο πολύ και μου παίρνει τόσες ατελείωτες ώρες. Παιδιά, κάθομαι πάρα πολύ στον υπολογιστή. Πάρα πολύ. Δηλαδή, τώρα τελευταία έχω αρχίσει να νιώθω, μου διέζει το κεφάλι μου και έχω αρχίσει να νιώθω άσχημα για όλο αυτό το πράγμα που κάνω στον εαυτό μου. Sorry, μου χάλασε και το μαλλί. Και πολλές ώρες. Ξυπνάω από τις 7 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ, και 11 και 12 και 2. Και σε ρίκ το έχω πάει κάποιες φορές. Δεν προλαβαίνω να κάνω το μοντάζ και να φτιάξω το βιντεάκι. Αργώ πάρα πολύ, δεν ξέρω. Είμαι και λίγο σπαστική και τελειομανής, και θέλω και
να τα κάνω όλα όσο τέλεια μπορώ εγώ. Δεν λέω ότι τα κάνω τέλεια. Το τέλειο το δικό μου, τέλος πάντων. Προσπαθώ να δώσω τον καλύτερό μου αυτό και να τα κάνω όσο καλύτερα γίνεται. Και γι' αυτό το λόγο μου παίρνει πολύ χρόνο. Και ναι, τέλος πάντων, πολυλογώ. Ξεκίνησα, πήρα αυτά τα εργαλεία. Και το Δεκέμβριο και το Γενάρη ταξίδεψα Πελοπόννησο και έχω τραβήξει κάποια πλάνα και κάποια βιντεάκια από Πελοπόννησο. Και αυτά είναι που μοντάρω τώρα και αυτά που βλέπετε εσείς. Έχω ακόμα 2 επεισόδια νομίζω. Μεθαύριο την Κυριακή, αν προλάβω να το τελειώσω, θα το προλάβω όμως, θα αναβάσω ένα πολύ μικρό επεισόδιο από μια εκκλησία, λόγω των ημερών που είναι Πάσχα, από μια φοβερή εκκλησία. Δεν θα σας το πω. Θα σας το δείξω την Κυριακή. Φοβερή εκκλησία που πήγα σε ένα μέρος. Θα σας το αποκαλύψω την Κυριακή. Και είναι ένα πολύ μικρό βιντεάκι. Θα είναι μικρό, αλλά ήταν πολύ εντυπωσιακό. Και λέω Πάσχα είναι τώρα, θα το κάνω στα γρήγορα σε 2-3 μέρες να το τελειώσω για να σας το δείξω. Αυτό είναι το επόμενο βιντεάκι, Steve. Καλώς ήρθε ο Όλυμπος και το αγκίστρι, λέει ο Steve. Πολύ ωραία. Αυτά. Παιδιά, εγώ μπορώ να κάθομαι εδώ όλη νύχτα. Να τα λέμε. Δεν ξέρω πότε πρέπει να το τελειώσω το live. Είναι ώρα να το τελειώσουμε? Θέλετε να πούμε κάποια άλλα πράγματα, να συζητήσουμε, ό,τι θέλετε εσείς? Άξω λίγο νερό. Παιδιά, να κάνω και ένα τσιγάρο. Καπνίζω. Ναι, καπνίζω. Δεν ξέρω αν το έχουμε συζητήσει αυτό. Να ανάψω, να ανοίξω λίγο πορτίλιτσα, να βάλω και ένα κρασάκι που δεν έχω τώρα εδώ κρασάκι. Το σκέφτηκα εν τω μεταξύ, να σας πω. Λέω να πάρεις και ένα κρασάκι εκεί πέρα που καθόμαστε και τα λέμε με τα παιδιά. Να πιούμε και ένα κρασάκι. Να. Τι έπαθε παιδιά το αυτοκίνητο, γιατί δεν ανοίγει? Δεν μπορώ να ανοίξω την πίσω πόρτα, συγγνώμη. Μισό. Λοιπόν, πάμε. Μην με κάνεις ρεζίλι τώρα που είμαστε και live. Αυτοκινητάκι. Ωχ, τι βλακία έχω κάνει εδώ, δεν έχει κλείσει καλά η πόρτα. Ωραία. Δεν έχει κλείσει καλά η πόρτα και θα πρέπει να βγω από την άλλη πόρτα για να ανοίξω. Οπότε αυτό τώρα δεν γίνεται να γίνει, γιατί έχω βάλει εδώ πέρα το τραπέζι και έχω πάνω. Να σας γυρίσω να δείτε πως είναι. Εδώ η φάση. Καθίστε να δείτε. Λοιπόν, όπα. Η άλλη πόρτα του αυτοκινήτου είναι αυτή εκεί. Και εδώ είναι το τραπέζι. Οπ. Αυτό είναι το τραπέζι μου εδώ. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Τι βλέπετε, βρε παιδιά, τι σας δείχνα? Ναι, έχω το τραπέζι εδώ τώρα. Και το power station εκεί κάτω. Και δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα τώρα. Αλλά δεν πειράζει. Do you want to end the live? Cancel. Όχι, δεν θέλω να το τελειώσω το live. Κλειδώθηκα, Steve. Κάνε, κι εγώ καπνίζω λίγο, φιλτσά, ρε φιλίτσα. Ναι, θα ανοίξω το παράθυρο. Κάτσε, θα ανοίξω το παράθυρο από εδώ. Όχι, θα κάτσω να σκάσω. Λοιπόν, θα ανοίξω το παράθυρο τώρα. Να ανοίξουμε το παράθυρο, να μην του μανιάσουμε εδώ μέσα. Ωραία. Ωραία, άνοιξα το παράθυρο, παιδιά. Κάνουμε τσιγαράκι. Τώρα έβγαλα και την κουρτίνα, βέβαια. Αν περάσει κανένας απ' έξω θα μας βλέπει, αλλά δεν πειράζει. Έχω και το τασάκι μου. Αυτό είναι το τασάκι του αυτοκινήτου. Αυτό το έχω πάντα μέσα στο αυτοκίνητο. Ακόρντα. 5 ευρώ μας έβαλε. Έκανε, πώς λέγεται αυτό? Super sticks. Τέλος πάντων, μας κάνανε δωρεά
Μας ενισχύσανε με 5 ευρώ ο Ακορνταένα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι το τασάκι του αυτοκινήτου. Εδώ. Κάθομαι μερικές φορές βράδια και στις διακοπές και όταν είμαι μέσα και έχω κλείσει γιατί φοβάμαι να κοιμάμαι με ανοιχτή την πόρτα και σκάω λίγο την πίσω πόρτα, έτσι λίγο και βάζω το πρόσωπό μου εκεί στην άκρη και φυσάξω τον καπνό να μην του μανιάζει μέσα το δωμάτιο. Και παιδιά, την επόμενη θα πάρω καφεδάκι εδώ, κρασάκι, κάτι να πίνουμε, να τα λέμε. Όταν έχεις, όπα, παιδιά, συγγνώμη, το χάσα. Κλειδώθηκανε. Όταν έχεις πολύ ζέστη, πώς την παλεύεις? Λοιπόν, θα σας πω. Στίβ, σε ευχαριστώ. 2 ευρώ στίκερ. Καλά, βρε παιδιά, ευχαριστώ πολύ. Όταν έχει ζέστη. Έχω περάσει κάποιες φάσεις με πολύ ζέστη. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τη ζέστη. Και δεν μπορούσα να ανοίξω και το αυτοκίνητο γιατί φοβόμουν. Και είχα πάρει. Τώρα έχω αγοράσει ένα air condition φορητό. Αλλά δεν το χρησιμοποιώ γιατί αυτό έχει 2 σωλήνες που έχει μία είσοδο και μία έξοδο για τον αέρα. Και έχω φτιάξει ένα ξύλο να το κάνω αυτό. Θα πρέπει να βάζω κάθε φορά τις σωλήνες γιατί είναι στην πόρτα. Τη μία πόρτα την έχω καταργήσει που είναι από εδώ η ντουλάπα. Από εδώ έχω βάλει την ντουλάπα μου και είναι μπροστά από την μία πλαϊνή πόρτα. Οπότε στο αυτοκίνητο και από πίσω έχω την παπουτσοθήκη που σας την είχα δείξει στο δεύτερο βιντεάκι της μετατροπής που σας είχα δείξει που έχω βάλει την παπουτσοθήκη μου. Πολύ βολική η παπουτσοθήκη. Και από κάτω έχω το ψυγείο. Θα σας τα δείξω μια φορά. Λοιπόν, θα κάνω μικρά βιντεάκια να σας τα δείξω όλα αυτά τα διάφορα που έχω εδώ στο αυτοκίνητο. Και επειδή πρέπει να το στείνω και να το ξεστείνω κάθε φορά, να βάζω τις σωλήνες στο παράθυρο δηλαδή και να το βάζω και το βαριόμουν αυτή την κατάσταση να την κάνω, ή θα πρέπει να το έχω μόνιμα εκεί, στημένο το air condition και να μπαίνω από την πίσω πόρτα μόνο. Και φέτος το καλοκαίρι δεν το πήρα μαζί μου, πήγα διακοπές και κάποιες φάσεις ζεσθενόμουν πολύ. Είχα πάρει λοιπόν από το Τέμου ένα μικρό τόσο ανεμιστηράκι, το οποίο έχει μέσα και ένα σαν δοχείο και βάζεις νερό ή παγάκια. Είχα ένα ψυγείο, το προηγούμενο ψυγείο που είχα ήταν ψυγείο καταψύκτης και έφτιανε και παγάκια. Γαμάτο. Συγγνώμη. Πολύ καλό ψυγείο. Πολύ ωραίο ήταν γιατί έβγαζε παγάκια σε 10 λεπτά, έφτιαχνε παγάκια. Οπότε έφτιαχνα παγάκια, το έβαζα μέσα σε αυτό εκεί, το άνοιγα και σου ερχόταν λίγο δροσιά. Και μόνο δηλαδή ο ανεμιστήρας, μικρούλι είναι, αλλά εντάξει, έκανε δουλίτσα. Και οπότε δεν το λειτουργούσα το air condition, δεν το λειτουργούσα. Jim, σε ευχαριστώ. Αχ, βρε παιδιά, τι να πω τώρα, σας ευχαριστώ. Ο Jim έβγαλε και αυτός 2 ευρώ. Σας ευχαριστώ πολύ, σας ευχαριστώ βρε παιδιά. Και δεν το λειτουργούσα το air condition και την έβγαζα με αυτό το. Έσκασα τώρα, ζεσταίνομαι. Είναι και λόγω ηλικίας τώρα αυτά. Δεν ξέρω αν τα ξέρετε, αυτά τα φουντώματα τα ξαφνικά. Χριστέ μου. Τι έλεγα. Ναι, για το air condition, πώς την παλεύω. Ναι, μερικές φορές είναι απάλευτη η ζέστη. Αλλά γενικώς εγώ, όπως έλεγα και στο προηγούμενο live, το καλοκαίρι δεν κινούμαι πολύ σε παραλίες. Είμαι συνήθως στα βουνά. Γιατί μου αρέσει η δροσιά και δεν μου αρέσει και η πολυκοσμία. Οπότε το αποφεύγω, τα ζεστά μέρη. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Και δεν ξέρω, φέτος μπορεί να βάλω και το air condition μέσα στο αυτοκίνητο. Είναι ένα μικρό, είναι σε όγκο, δεν ξέρω αν βλέπετε τα χέρια. Είναι τόσο σε φάρδος
τόσο σε ύψος, πείτε από εδώ μέχρι εδώ, τόσο, και είναι πες 50 επί 40, μισό λεπτό, 20, 40, 50, 40 επί 50 επί 30, κάπου τόσο είναι το μέγεθος του, της EcoFlow είναι, και λειτουργεί και για ζέστη και για κρύο. Είναι πάρα πολύ βολικό να το βάλεις και σε σκηνή, μπορείς να το βάλεις και σε ένα μικρό σπιτάκι ή σε κάποιο αποθηκάκι, δεν ξέρω, σε μικρό χώρο δηλαδή λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Το καλοκαίρι με πάρα πολύ ζέστη δεν μπορούσε να δροσίσει μέσα αυτό το χώρο, στο βανάκι που είναι τόσο που το βλέπετε. Όταν ήμουνα δηλαδή μέσα στην τάλα ζέστη, δεν έπρεπε να κάθομαι από πάνω από τη σωλήνα για να μου έρχεται η δροσιά. Και είχα κάνει έτσι ένα σαν παραβάν και το είχα βάλει να χτυπάει επάνω μου για να μπορεί να με δροσίσει. Γιατί μέσα στην τάλα ήλιου δεν στέκεσαι. Ήταν στο... κάπου Πελοπόννησο, σε κάποιο κάμπινγκ ήμουν. Δεν θυμάμαι τώρα που. Και είχε απίστευτη ζέστη. Οπότε δεν καθόμουν μέσα στο αυτοκίνητο. Καλησπέρα και καλησπέρα. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Νομίζω ότι η λύση με τη ζέστη είναι να ανεβαίνεις σε μεγαλύτερα υψόμετρα το βραδάκι. Και το πρωί κατεβαίνεις, αν θέλεις, σε κάποια παραλία. Ναι, αυτή είναι η λύση. Ναι, είναι λόγω ηλικίας. Είσαι μικρή ακόμα, γι' αυτό. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Σταύρο. Ωραία. Αυτά, παιδιά. Τι άλλο? Μωρέ, παιδιά, θα ήθελα να σας βλέπω. Και το πρωί κατεβαίνει σε κάποια παραλία, ναι. Ωραία. Αυτά, παιδιά. Έχει πέρασει 1,5 ώρα. Έχει πέρασει 1,5 ώρα και ο κόσμος δεν πέφτει. Αυξάνεται. Και εγώ δεν θέλω να φύγω από την παρέα. Δεν ξέρω, τι άλλο θέλετε να πούμε, να συζητήσουμε? Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις δωρεές σας, να είστε καλά. Δεν έχω ξεκινήσει ακόμα από το YouTube, επειδή τα βιντεάκια που ανέβασα με τη μετατροπή του Βάνη είχαν πάρα πολύ απήχηση στον κόσμο, γιατί μάλλον είναι κάτι που ενδιαφέρει πάρα πολύ τον κόσμο, και είχαν αρχίσει από το πρώτο βιντεάκι που ανέβασα, συμπλήρωσα τον αριθμό των followers και τον αριθμό των views που πρέπει να έχεις για να πληρώνεσαι, και έγινε από την αρχή. Απλά θέλει κάποιο διάστημα μέχρι να γίνουν όλα αυτά. Παίζουν διαφημίσεις στα βιντεάκια μου, αλλά εγώ δεν έχω ξεκινήσει ακόμα να πληρώνομαι. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Πρέπει λίγο να το κοιτάξω και αυτό, πώς γίνεται, να το οργανώσω και αυτό το πράγμα. Τι ώρα κοιμάσαι συνήθως? Παιδιά, εγώ κοιμάμαι με τις κότες που λένε. Ξυπνάω πάρα πολύ νωρίς. Πάρα πολύ νωρίς. Και δεν... ξυπνάω πολύ νωρίς και κοιμάμαι και πολύ νωρίς το βράδυ. Με τις κότες. Τζίμ, σε ευχαριστώ. Κι άλλο sticker. Super sticks. Super sticker. Super sticker τα λένε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, βρε παιδιά. Καλή αρχή με τις δωρεές, λέει ο Steve. Σε ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ, Τζιμ, σε ευχαριστώ πολύ. Τζιμ, τι να πω. Ναι, δεν έχω ξεκινήσει ακόμα να πληρώνουμε, δεν ξέρω πώς γίνεται. Θα το κοιτάξω όμως, γιατί είναι κάτι σημαντικό. Πρέπει να δω πώς γίνεται όλο αυτό. Τι λέγαμε? Ναι, κοιμάμαι νωρίς λοιπόν. Κοιμάμαι πολύ νωρίς.
Ξυπνάω τα 6-7. Τώρα που έχω τα βιντεάκια και με αγχώνει λίγο αυτή η κατάσταση με το να προλάβω το μοντάζ και όλα αυτά, ξυπνάω και με το που ξυπνάω ξεκινάω και παίρνω τον υπολογιστή και κάνω δουλειά. Και μετά το βράδυ νηστάζω νωρίς και αυτή τη στιγμή τα μάτια μου νομίζω είναι κόκκινα. Λέω να σας αφήσω, παιδιά, σιγά σιγά και να κανονίσουμε το επόμενο live. Δεν ξέρω πώς να το κάνω. Να κάνω live, ξέρω εγώ, μια φορά την εβδομάδα. Θα έρχεστε να τα λέμε, να κάνουμε έτσι το παρεάκι μας και να λέμε τα δικά μας. Γιατί είχα άγχος, έλεγα τι θα συζητήσουμε τώρα. Τα είπαμε τα πράγματα για το αυτοκίνητο. Τι μου προτείνετε κι εσείς? Εάν θέλετε... Steve, σε ευχαριστώ. Κι άλλο sticker από το Steve. Κι άλλο sticker από το Jim. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Δεν ξέρω, πείτε μου κι εσείς την άποψή σας. Αν θέλετε, γράψτε μου. Πώς πιστεύετε ότι θα πρέπει να το κάνω? Να κάνω μια φορά την εβδομάδα live, ξέρω εγώ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και θα το ήθελα πάρα πολύ και πιο συχνά. Αλλά δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς πρέπει να το οργανώσω και να το κάνουμε. Βάλε 24ωρο live. Βάλε 24ωρο live. Τι είναι αυτό, δεν το ξέρω. Σίγουρα μια φορά την εβδομάδα. Παιδιά, κι εγώ σίγουρα μια φορά την εβδομάδα θα κάνουμε live, εντάξει. Μια φορά την εβδομάδα για να μας περιγράφεις την εβδομάδα που πέρασε. Πολύ ωραίο αυτό. Ωραία. Μετά το Πάσχα θα ξεκινήσουν αυτά τα... Jim, με έχεις κατά υποχρέωση, δεν ξέρω τι να πω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πολύ. Κι άλλο sticker από τον Jim. Μία φορά την εβδομάδα, ωραία. Οκ, θα κάνουμε live. Να το αφήσουμε Πέμπτη στις 9. Να το αφήσουμε έτσι όπως το έχουμε. Πέμπτη στις 9. Μπορώ να το ξεκινάω και πιο... Δηλαδή, αν είναι έτσι κάποια ωραία μέρη που θέλω να σας δείξω και θέλω να είναι μέρα, λέω να το ξεκινάμε και πιο νωρίς και μετά όποιος τελειώνει από τη δουλειά του να μπαίνει πιο μετά. Δεν ξέρω πώς θέλετε να το κάνουμε. Το λιγότερο μία. Ωραία, ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Θα το κάνουμε λοιπόν. Το λιγότερο μία... Παιδιά, κι άλλο sticker από τον Jim. Jim, δεν... έχω αρχίσει να νιώθω άσχημα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, οκ. Οπότε το κλείσαμε. Την άλλη Πέμπτη, εδώ πάλι. Και θέλω να κοιτάξω το Mr. Στέλιος Blue. Κυριακή. Κυριακή. Ξέρετε τι σκεφτόμουν? Ότι την Κυριακή το είχα βάλει. Όταν είχα ρωτήσει τον κόσμο πότε βολεύει το live, είχα βάλει Κυριακή μεσημέρι, Κυριακή βράδυ και Πέμπτη βράδυ. Και μου είχατε οι περισσότεροι απαντήσει Πέμπτη βράδυ. Εκτός από 2 άτομα νομίζω που μου είχαν πει Κυριακή. Γιατί σκεφτόμουν ότι την Κυριακή που είναι αργία και ο κόσμος δεν δουλεύει, θέλει να πάει μια βόλτα, θέλει να πάει μια βόλτα, να καθίσει έτσι με τους δικούς του, να κάνει μια εξόρμηση. Και σκεφτόμουν ότι δεν θα θέλει ο κόσμος Κυριακή. Κλείσε γιατί θα ταξιδέψουμε πολλά λεφτά. Κλείσε γιατί θα ταξιδέψουμε πολλά λεφτά, λέει ο Στίβ. Θα ταξιδέψουμε πολλά λεφτά, δεν καταλαβαίνετε τι εννοείς. Κι άλλο sticker από τον Jim. Jim, σε ευχαριστώ, δεν ξέρω τι άλλο να σας πω, σε ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι λέτε βρε παιδιά, ευχαριστώ. Ναι, οκ. Να το κοιτάξουμε και για Κυριακή. Εγώ δεν έχω θέμα, δουλειά δεν έχω, όποτε θέλετε. Πάρα πολύ ωραία. Κλείσε γιατί θα ταξιδέψουμε πολλά λεφτά. Θα τα ξοδέψουμε, μήπως θέλεις να πιστεί.
Τζιμ, σε ευχαριστώ και άλλο στίκερ. Τι να πω. Με έχεις κατασκλαβώσει. Ευχαριστώ. Λιμαράκι. Εγώ αυτή τη στιγμή είμαι, παιδιά, δεν σας έχω πει που είμαι. Θα ξοδέψουμε. Όχι, θα ταξιδέψουμε, θα ξοδέψουμε. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 52, κλείνω τον Αύγουστο. 17 Αυγούστου έχω γενέθλια. Αυγουστιάτικο παιδάκι είμαι. Και τον Αύγουστο κλείνω τα 52. Δεν έχω θέμα με την ηλικία μου. Η ηλικία είναι ένας αριθμός. Ποτέ δεν είχα θέμα με την ηλικία μου και πιστεύω ότι δεν θα έχω και ποτέ θέμα. Δεν τα έχω κλεμμένα. Λοιπόν, κάτι πήγα να πω τώρα και το ξέχασα. Τι θέλω να πω. Έχω ανοίξει τώρα το παράθυρο και ακούγεται το κύμα απ' έξω και είναι πολύ ωραία. Να ανοίξω? Θέλετε να ανοίξω λίγο να δείτε πόσο δυνατά ακούγεται η θάλασσα? Βρε παιδιά, κάτι πήγα να σας πω και το έχασα. Πάει, έφυγε. Δεν θυμάμαι τι θέλω να πω. Πού είμαι τώρα, μπράβο, αυτό λέγαμε. Σας ευχαριστώ. Σοφία, ευχαριστώ. Η Σοφία, που είμαι τώρα. Τώρα είμαι στο χωριό μου. Το χωριό μου είναι Κοπανάκι Μεσσηνίας. Από εκεί είμαι. Εγώ εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα, εκεί τελείωσα το σχολείο και όταν μετά τελείωσα το σχολείο ανέβηκα Αθήνα, βρήκα δουλειά, παντρεύτηκα κτλ. Και τώρα έχω κατέβει στο χωριό, είμαι με τους δικούς μου. Αύριο έρχονται και οι υπόλοιποι συγγενείς, έρχονται οι γη μου, η αδερφή μου και θα περάσουμε όλοι μαζί. Την ακούτε τη θάλασσα? Αλήθεια? Πάρα πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι. Και ακούτε τη θάλασσα. Ο Μίστρες Τέλειος Μπλου μου λέει ότι ακούγεται τη θάλασσα. Ωραία. Και άλλο στίκερ από το Τζιμ. Τζιμ! Τι θα πω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τζιμ! Έχεις έρθει σε ορεινά μέρη της Θεσσαλίας? Και αν ναι, πια? Πώς δεν έχω έρθει. Φέτος πήγα Δυτική Μακεδονία και έκανα κάποια πολύ ωραία μονοπάτια στο Βόλιο και Μακεδονία αυτό, και πήγα μετά, έκανα την κόψη Χατζή στο όρος Χατζή, πάρα πολύ ωραία. Τι ήταν αυτό, πολύ ωραίο μονοπάτι, πολύ ωραία η κόψη, δύσκολη λίγο. Είδα ότι τη χρησιμοποιούν και για χειμερινό βουνό κάνουν μάλλον, γιατί είδα κραμπονιές πάνω στα βράχια. Τα κραμπόν είναι αυτά που βάζεις κάτω από το παπούτσι, που έχουν δοντάκια για να πατάς στους πάγους, για όσους δεν ξέρουν. Άνοιξε να ακούμε τη θάλασσα και να καληνυχτήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ωραία, παιδιά. Ναι, απίστευτος ήχος. Κάνω μια προσπάθεια ακόμα εδώ από αυτή την πόρτα και μετά, όχι, θα ανοίξω την άλλη πόρτα, μισό λεπτό, καθίστε λίγο. Να τραβήξω λίγο τις κουρτίνες εδώ και τα πράγματα. Να τραβήξω λίγο το τραπέζι για να βγω απ' έξω, γιατί κλείστηκα μέσα. Δεν ανοίγει η πίσω πόρτα. Δεν την έκλεισε καλά πριν και έχει μαγκώσει και ούτε ανοίγει ούτε κλείνει. Ούτε κλείνει καλά ούτε ανοίγει. Μισό λεπτό να κάνω μία προσπάθεια ακόμη. Ναι, δεν έχει κλείσει η πόρτα, πώς να κλείσει. Λοιπόν. Όχι, δεν ανοίγει, παιδιά. Sorry, δεν ανοίγει. Θα πρέπει να πάω από την άλλη. Οπότε, μισό λεπτό. Τραβάω το τραπέζι. Μισό. Οπ. Οπ. Οκ. Ωραία, τράβηξα το τραπέζι τώρα για να μπορώ να βγω. Μισό λεπτό, παιδιά μου. Έχω βάλει και την τσάντα εδώ. Sorry. Έχω την τσάντα μου εδώ. Βάλει την τσάντα από εκεί. Το ποτηράκι από εδώ.
τυράκι είναι εδώ. Αχ, παιδιά, έχω και ένα πάρα πολύ ωραίο καρύδο-σπάστη. Μισό λεπτό να σας το δείξω. Κοιτάξτε τι ωραίο είναι. Βάζεις το ακαρίδι και το αμύγδαλο εδώ και το σπάς. Δεν είναι πολύ ωραίο? Μαζεύω και αμύγδαλα. Όταν είναι η εποχή τους, βγαίνω στα χωράφια και μαζεύω. Λοιπόν, καθίστε λίγο να ανοίξω την πόρτα. Όπα. Μισό λεπτό να αποσυνδέσω το ρεύμα. Οκ. Σαν την τρελή είναι τα μαλλιά μου. Μισό λεπτό, παιδιά, να ανοίξω και έρχομαι. Μη φύγετε, έρχομαι να καληνυχτιστούμε. Γεια σας, ήρθα. Ορίστε. Να, πάμε λίγο βόλτα στη θάλασσα. Καθίστε. Θα πάρω ένα φως. Καθίστε να πάρω και το κινητό μαζί, γιατί κάνω hot spot με το κινητό. Και θα πάρω και μία λάμπα που έχω εδώ. Και θα πάμε βόλτα τώρα. Καθίστε, να πούμε καλή νύχτα. Λοιπόν, θα πάρω αυτή τη λάμπα και το κινητό μαζί, να μην χαθεί το hot spot. Να πάμε να καληνυχτιστούμε στη θάλασσα. Είμαι λίγο μόνιμα εδώ στην ερημιά. Καθίστε να δείτε που είμαι, κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε να ανάψω φως. Καθίστε να βάλω το κινητό εδώ, στο κολάν. Πάμε. Λοιπόν, κατεβαίνω θάλασσα, εντάξει. Δεν μου πάρει κανένα το αυτοκίνητο μόνο, το έχω αφήσει ανοιχτό με τα κλειδιά εκεί. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά καλάμια παραλία, κοιτάξτε παιδιά. Πώς γίνεται, καθίστε να περάσω. Έχει πάρα πολλά καλάμια, γιατί κατεβάζει το ποτάμι μάλλον. Πολλά καλάμια και είναι η παραλία. Κοιτάξτε, όλο καλάμια είναι η παραλία. Δεν σας είπα που είμαι. Λοιπόν, εγώ είναι το χωριό μου το Κοπανάκι και έχω έρθει τώρα στο Καλό Νερό. Είναι 10 λεπτάκια, 1/4 από το χωριό. Αχ, τι ωραία ρε παιδιά, κοιτάξτε. Είμαστε στο κύμα τώρα. Μισό. Μισό λεπτό, θα γίνω μουσκευα. Ωραία. Αχ, ωραία. Να φωνάξω την ΕΜΑΚ? Όχι, μην τη φωνάξω, όλα καλά. Πάμε τώρα στο βανάκι, να το βλέπετε. Πάμε στο βανάκι. Θάλασσα και καληνύχτα με τον καλύτερο τρόπο. Παιδιά, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήτανε πολύ ωραία σήμερα. Αχ, τι ωραία. Παιδιά, γέμισα τις μπαταρίες μου εγώ εδώ σήμερα μαζί σας, να το ξέρετε. Καθίστε να ανέβω τώρα την ανηφόρα εδώ. Να φτάσω στο πανάκι. Ξεμελάστηκα. Ήταν πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρα πολύ, πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η παρέα σας. Μισό λεπτό να φτιάξω και το μαλάκι μου λίγο. Να σας πω μια καλή νύχτα. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η βραδιά. Και θα τα πούμε στο επόμενο live. Και στέλνετε μου κι εσείς, στέλνετε μου ό,τι θέλετε. Να έχουμε επικοινωνία. Δεν ξέρω, μπορείτε να μου στείλετε στο YouTube. Αν δεν μπορείτε στο YouTube, στέλνετε στα άλλα social. Καληνύχτα, καληνύχτα, καληνύχτα. Καληνύχτα, καλή συνέχεια. Καληνύχτα από τη Σοφία, από τον Στέλιο, Blue, από τον Steve, από τον Γιώργο.
Μας έφτιαξες και εμάς. Καληνύχτα. Και εσείς, παιδιά, με φτιάξατε. Ευχαριστώ πολύ. Πάω τώρα στο σπίτι γιατί έχει φτιάξει μάμα κοκκινιστά και φτεδάκια. Πάω να φάω. Θα πάω στη Μανούλα τώρα. Να είστε καλά. Παιδιά, χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε. Φιλιά πολλά. Φιλιά, καλό βράδυ. Κλείνω τώρα, Φιλίτσα, στείλε μου inbox. Καληνύχτα. Καληνύχτα, παιδιά. Τζιμ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Με καταϋποχρέωσες. Σας ευχαριστώ πολύ όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Να είστε καλά. Είσαστε φοβερή παρέα. Είσαστε πραγματικά φοβερή παρέα. Γεια σας. Φιλιά πολλά. Καλό βράδυ. Κλείνω.